Καλησπέρα σας. Οι εκδόσεις Κέντρο σας καλωσορίζουν στο Φιλόξενο Επιλέξει. Η χαρά μας σήμερα είναι μεγάλη. Είναι επιτέλους μαζί μας ο Φέδων Κυριακού. Ζει στο εξωτερικό. Περιμέναμε πολύ καιρό για να κάνουμε την παρουσίαση με αφορμή το δεύτερο μυθιστόρημα του, ο Θηριδοποιός. Βέβαια, του Φέδωνα Κυριακού είχαμε τη χαρά να τον γνωρίσουμε με την Γκιλοτίνα του Ναυπλίου το 2020. Γιατί φύγανε? Κάνουν τον κύκλο και μπαίνουν από πίσω χωρίς δυσκολία. Ήταν μεγάλη χαρά τότε για μας στον Κέντρο. Έπεσε πάνω στην πανδημία. Αυτό δεν περιόρισε τη χαρά μας για πολλούς λόγους. Ο πρώτος ήταν ότι μας εντυπωσίασε το μυθιστόρημα και χαρήκαμε πάρα πολύ που παρά την πανδημία και όλη τη δύσκολη συνθήκη που βιώσαμε τότε, το μυθιστόρημα κατάφερε να βρει το δρόμο του και στο κοινό και στους κριτικούς. Ο Φέδων Κυριακού επέστρεψε με το Θηριδοποιό, έκανε μια μετάβαση στο χρόνο από το 1821 και το 19ο αιώνα. Βρεθήκαμε στην Αθήνα της κατοχής, 1941. Αυτά και πολλά περισσότερα. Έχουμε τη χαρά σήμερα μαζί μας να έχουμε τον γνωστό και αγαπημένο συγγραφέα και μεταφραστή Άρη Σφακιανάκη, που θα συνομιλήσει με τον Φέδωνα Κυριακού. Την εκδήλωση πλαισιώνουν η Μέρη Ξένου, ηθοποιός που θα διαβάσει αποσπάσματα, και η τσελίστρια Έλσα Παπέλη, που θα επενδύσει μουσικά την εκδήλωσή μας. Σας καλωσορίζω, σας εύχομαι να τους απολαύσετε. Καλή συνέχεια. Λοιπόν, ο Φέδων, όσοι τον έχετε γνωρίσει, εγώ τον γνωρίζω απόψε από κοντά, έχει μια πολύ ιδιαίτερη αίσθηση του χιούμορ. Ίσως η παραμονή του στην Αγγλία τόσα χρόνια να τον έχει κάνει να έχει υιοθετήσει αυτό το μαύρο χιούμορ των Άγγλων. Το βλέπει κανείς πρώτα απ' όλα στους τίτλους των βιβλίων του. Η Γκιλοτίνα του Ναυπλίου, η Καρμανιόλα κοντολογής, ο Θηριδοποιός. Όταν διαβάζεις τον τίτλο το Θηριδοποιός, λες, τι να είναι άραγε αυτό, τι σημαίνει ο Θηριδοποιός. Θα μπορούσε
να εξαντλήσει το χιούμορ του και να γράψει «Ο Φερετροποιός». Αλλά δεν το έκανε, γιατί ήθελε να μας βάλει αυτόν τον γρίφο του τίτλου. Όταν διάβασα τα βιβλία του, πρώτα την Γκιλοτίνα και μετά τον Φερετροποιό, μου έκανε τρομερή εντύπωση. Λέω, αυτός ο τύπος πρέπει να είναι τουλάχιστον συνομιλικός μου. Έχει κάνει τρομερή έρευνα, έχει διαβάσει πάρα πολλά πράγματα, έχει τρομερή φαντασία και δεν μπορεί να πει κανείς ότι αγαπάει το happy end. Ούτε εμένα μου αρέσει το happy end. Όταν λοιπόν κοίταξα στο αυτί του βιβλίου πόσων χρονών είναι ο Φέδων, χρειάστηκε, δεν φοράω γυαλιά πρεσβειοποίας, αλλά χρειάστηκε να το ξανακοιτάξω. Ο νέος αυτός πεζογράφος είναι σαν τα χρόνια του Ιησού, τέλος πάντων. Ή πες του Μεγαλέξανδρου, για να είναι πιο κοντά στη δική μας πραγματικότητα. Εντυπωσιάστηκα πραγματικά από ένα νέο παιδί. Έχει τόσο πολύ καλά εντρυφήσει με τέτοια ενδελέχεια στην ιστορία μας και την αναπαράγει, μας την δίνει με έναν τέτοιο τρόπο πραγματικά στέρεα πεζογραφικό, που σε μια άλλη εποχή που θα φορούσαμε καπέλα θα του έβγαζα το καπέλο. Φέδωνα, πραγματικά σε συγχαίρω, μπράβο, για το χαλκέντερο αυτό σθένος σου, να κάτσεις, να μελετήσεις και να αναπαραστείς την εποχή και τις δύο εποχές τόσο, πώς να σου πω, τόσο αληθινά, που, τι να σου πω, με εντυπωσιάζει. Θέλω να πεις δύο λόγια για το κάθε βιβλίο στους αναγνώστες που ίσως δεν τα έχουν διαβάσει. Θα μπορούσα να πω και εγώ, αλλά προτιμώ να μιλάει ο ίδιος συγγραφέας για τα βιβλία του. Μιλάμε. Ακούγομαι. Ναι, οκ. Ευχαριστώ για τον πρόλογο και τα καλά λόγια. Δεν ήξερα τι θα πει, δεν είναι φίλος μου, θα γίνει μάλλον. Μιλώντας για τα βιβλία. Η αλήθεια είναι ότι όταν ξεκινούσα να τα γράφω, δεν ήξερα ότι θα γίνουν τόσο dark. Προκύψανε. Και νομίζω όλοι οι συγγραφείς, αν είναι τυχεροί, νιώθουν ότι στην αρχή στείνουν την ιστορία, μετά η ιστορία τους πηγαίνει. Οι ήρωες απαιτούν πράγματα και τους ακολουθούμε. Η Γκιλοτίνα του Ναυπλίου ξεκίνησε με μια ιδέα. Ο σπόρος ήταν ενός θανατοπινίτη, ο οποίος βρίσκεται στο κελί του, περιμένει την ώρα της εκτέλεσης, και την ημέρα εκείνη που θα γίνει η εκτέλεση, έρχεται ο φύλακας και αντί να τον πάρει και να τον πάει στον τόπο όπου θα γίνει όποια εκτέλεση, ακόμα δεν είχα αποφασίσει τον τρόπο, ανταυτού έρχεται και του ανακοινώνει ότι οι δήμοι του έχουν πεθάνει. Και άρα παίρνει μια παράταση. Και αυτή η ηρωνία με ιντρίγκαρε πάρα πολύ. Ήθελα να την εξερευνήσω και έψαχνα έναν χώρο και ένα χρόνο όπου θα μπορούσα να τοποθετήσω αυτή την ιστορία. Οπότε ή που θα πήγαινα στο σήμερα σε μια άλλη ήπειρο που γνώριζα λιγότερο, ή που θα έμενα στον τόπο αυτό και θα πήγαινα πίσω σε μια άλλη εποχή, όπου είναι και τελικά αυτό που διάλεξα και ο ήρωάς μου βρίσκεται στο 1872 στο Παλαμίδι, όπου τότε στο κάστρο αυτό το ενετικό, στο Ναύπλιο, έχουμε την χειρότερη φυλακή της χώρας, εννοώντας εκεί όπου μαζεύονται οι βαρυπινίτες. Ήδη από το 1834 επί Όθωνα έχουμε στην Ελλάδα γκιλοτίνα, την είχε παραγγείλει ο πατέρας του από τη Γαλλία, μας ήρθε εκ Μασσαλίας μαζί με Δήμιο, ο οποίος έψαχνε μάλιστα να εκπαιδεύσει κάποιους για να αναλάβουν το έργο και δεν βρισκόταν κανείς. Εισάγαμε και δήμιους.
Και αυτή η παράδοση της δυσκολίας του να βρεθούν δήμοι συνεχίστηκε. Είχαμε αργότερα βαρυπινίτες που αλλάξανε την ποινή τους και αντί να μείνουν ισοβίως ή αντί να εκτελεστούν, διάλεξαν να γίνουν δήμοι και μένανε στο Μπούρτζι. Και άρα από το Μπούρτζι, όποτε υπήρχε εκτέλεση, ερχόντουσαν στο ναύπλιο και ξεκινάμε λοιπόν με μια θαλασσοταραχή στην οποία οι δήμοι με τη βάρκα τους πεθαίνουν. Δεν πεθαίνει η βάρκα τους, η βάρκα τους βουλιάζει. Οι ίδιοι πεθαίνουν. Και αυτό είναι το νήμα από το οποίο ξεκινάμε. Ο ήρωας αυτός έχει σύντομα, σε λίγες επόμενες σελίδες, έχει ένα συγκρατούμενο, επίσης θανατοποιητή, με τον οποίο στη διάρκεια των 400 σελίδων αναπτύσσει μια πολύ ιδιότυπη φιλία, που όποιος το διαβάσει βλέπει ότι πηγαίνει μία από εδώ, πηγαίνει μία από εκεί. Είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα δυναμική, γιατί αυτοί οι δύο χαρακτήρες είναι πάρα πολύ διαφορετικοί. Ο πρωταγωνιστής μας, ο Πάρης, είναι ένας άνθρωπος που έχει μεγαλώσει, έχει γεννηθεί στην Ελλάδα, αλλά έχει μεγαλώσει στο Παρίσι. Σε μια Γαλλία του φιλελληνισμού, έχει εκτεθεί σε μεγάλες ιδέες, έχει προσπαθήσει να βοηθήσει τον αγώνα της Επανάστασης από μακριά, με συγκέντρωση χρημάτων, με τη βοήθεια εθελοντών ξένων οι οποίοι θέλανε να έρθουν να βοηθήσουν τον εθνικό απελευθερωτικό αγώνα. Απέναντί του έχει έναν άνθρωπο τουλάχιστον άξεστο, απέδευτο, έναν άνθρωπο που ξέρουμε ότι έχει ένα βίαιο παρελθόν και ο οποίος κάποια στιγμή μαθαίνουμε ότι, γνωρίζουμε βεβαίως ότι έχει ζήσει μες στην Επανάσταση, μαθαίνουμε ότι έχει ζήσει μία από τις τραγικότερες σκηνές του 21. Τα λέω αυτά γιατί θα ακούσουμε σύντομα ένα απόσπασμα. Μία από τις μεγαλύτερες καταστροφές που μας έχουν μείνει για το μέγεθος, για το μέγεθός τους είναι η καταστροφή της Χίου. Μικρή πάσα, έχουμε και το Μεσολόγιο που ο αγαπητός Άρης έχει γράψει δικό του βιβλίο, εξαιρετικό. Έχουμε όμως τη σφαγή της Χίου, η οποία γίνεται το 22. Οι Τούρκοι φτάνουν στο νησί και κυνηγάνε ανελαίητα όλο τον τοπικό πληθυσμό. Έχουμε 150.000 χιώτες πριν τον, ας πούμε, σηκωμό της Χίου και την άγρια καταστολή του. Στην καταστολή έχουμε χιλιάδες, δεκάδες χιλιάδες χιώτες οι οποίοι σφάζονται. Έχουμε τεράστιο αριθμό ανθρώπων που παίρνεται ως σκλάβους. Έχουμε ανθρώπους που φεύγουν και τελικά μαθαίνουμε ότι στο νησί έχουν μείνει 1.000 με 2.000 μετά από την καταστροφή, από τους 150. Νομίζω ότι μπορούμε να ακούσουμε το απόσπασμα όπου διαστόματος Λιανού, του συγκατοίκου, του συγκρατούμενου, του Πάρη στο κελί, μας διηγείται αυτά που έζησε. Μεγάλη Πέμπτη οι Τούρκοι πάτησαν το νησί και από ό,τι ξέρω δεν συνάντησαν καμιά σοβαρή αντίσταση. Οι ετοιμοπόλεμοι τάχα μου χωρικοί κιότεψαν, βάλαν στη πλάτη τα σιδερικά τους και πήρανε να τρέχουν. Ως το πρωί του Μεγάλου Σαββάτου ήρθαν κι άλλοι Τούρκοι. Ένας στόλος όσο παίρνει το μάτι, έτσι λέγαν, και η χώρα γίνει και δική τους. Οι καμπάνες, αντί να χτυπούν το πένθος της γιορτής, χτυπούσαν τον χαμό μας. Οι λαιλασίες και οι πρώτες καταστροφές είχαν πάρει να αρχίζουν πια. Κάηκαν σπίτια και σκοτώθηκαν χριστιανοί. Κάποιοι έτρεξαν προς τη θάλασσα να σωθούν, μα οι πιο πολλοί έφυγαν για τα μέσα του νησιού και τα χωριά. Έτσι ήρθαν και στην Ελλάδα οι πρώτοι κυνηγημένοι και έλεγαν για αυτά που γίνανε στη χώρα και μας παρακαλούσαν να τους κρύψουμε, γιατί εμείς μέναμε στα μαστιχοχώρια και αυτοί οι Τούρκοι και αυτά οι Τούρκοι δύσκολα θα τα πείραζαν. Βρέθηκαν τότε οι συγχωριανοί μας και τους χώρισαν. Κι άλλους τους έστειλαν στο δάσος κι άλλους τους πήγαν στα βουνά να μην έχουν κίνδυνο. Μα οι Τούρκοι έφτασαν γρήγορα στα χωριά και άρχισαν να σφάζουν στα τυφλά.
να καίν σπίτια, να αρπάζουν και να εχμαλωτίζουν χωρικούς. Κι έτσι έφτασαν οι άλλοι σε μας. Γιατί το κακό απλωνόταν παντού και έλεγαν πως οι Τούρκοι το είχαν σκοπό να καταστρέψουν το νησί και πως ελπίδα δεν υπήρχε παρά μονάχα αν κρυβόμασταν. Σύντομα πήραν να σηκώνονται και καπνοί πίσω από τα βουνά και τσίριζαν όλοι να φύγουμε όσο ήτανε καιρός. Και το βάλαμε στα πόδια όλο το χωριό μαζί. Η καμπάνα σώπασε γιατί κανείς δεν τη χτυπούσε. Με έγνοια μονάχα να είναι η δική μας πλάι μας, πήραμε να τρέχουμε, όλο πανικό. Δεν κλείσαμε τις πόρτες, δεν βγάλαμε τα καζάνια από τη φωτιά. Με ό,τι φορούσαμε, ορμήσαμε να φύγουμε, γιατί καπνοί μαύριζαν τον ουρανό και το νιώσαμε πως ερχόταν η σειρά μας. Εγώ με τους γονιούς και τα αδέλφια μου τρέχαμε με το μυαλό χαμένο, με τα μάτια να γεμίζουν δάκρυα χωρίς να κλαίμε όμως. Ήτανε τόση η ένταση μες στο κεφάλι, μα θες που άλλο τρόπο δεν είχαμε. Τρέχαμε όλοι. Νέοι, γέροι, άρρωστοι. Κλαίγαν γυναίκες που άφησαν πίσω τους κατάκι τους. Γέροι με τις μαγκούρες πάλευαν στις ανηφοριές. Παλικάρια με μεγάλες δρασκελιές τρέχαν μπροστά από το τσούρμο να δώσουν οδηγίες ή να σωθούν πρώτοι, ποιος τους ξέρει. Ανηφορίζαμε το βουνό, τσοπάνιδες μας οδηγούσαν, ξέραν αυτοί τα μέρη. Φωνάζαν που να πατούμε, τσίριζαν οι μανάδες που είχαν μωρά στην αγκαλιά. Ξέμεναν πίσω γιατί δεν είχαν γρηγοράδα. Νέοι με ελεύθερα χέρια πιάναν να βοηθήσουν. Όχι όλοι, κάποιοι μόνο, εκείνη την ώρα δύσκολα κοιτάς το συμφέρον του διπλανού. Τρέχαμε όλοι με τα μάτια στη πλάτη. Ακόμα δεν είχαν φανεί οι Τούρκοι. Μπροστά είχαμε απότομα βράχια, κάπου να χωθούμε σκεφτήκαμε, κάπου να βρούμε, να μπούμε, να μην φαινόμαστε. Τόσοι άνθρωποι πανικόβλητοι, πού θα χωρούσαμε. Πήραμε να σκαρφαλώνουμε πίσω με τους άλλους. Οι βράκες πιάνονταν στους βράχους, σχίζονταν, μάτωναν τα γόνατα. Δεν νιώθαμε πόνο. Ο νους ένας σκεφτόταν μόνο. Να γλιτώσει, να μην προκάμουν οι Τούρκοι να φανούν και εμείς ακόμα να τρέχουμε. Τρέχαμε με τα γεμενιά, να πληγιάζουν τα πόδια, να γλιστρούν, να μας ρίχνουν κάτω. Σιγά σιγά τα δέντρα πύκνωναν. Να κρυφτούμε εδώ, φωνάζαμε να ακουστούμε στους τσοπάνους. Τρεχάτε ψηλότερα, ακουγόταν η φωνή τους μακρινή. Πόσο μπροστά είχανε τρέξει, πόσο πίσω μείναμε εμείς. Κάτω στο χωριό άρχισαν να ξεκρίνονται οι πρώτοι σπαχίδες. «Μη κοιτάς πίσω», φώναζε η μάνα μου λαχανιασμένη. Αν είχε ελεύθερο χέρι να με πιάσει, θα με έπιανε να τρέχουμε μαζί, μα δεν μπορούσε. Έπιανε την ποδιά της να την κρατά ψηλά, να δρασκελίζει πάνω από τα χώματα και τις ρίζες των δέντρων. Το σαρίκι της είχε φύγει από το κεφάλι, τα μαλλιά της μπλέκονταν μπρος στα μάτια της. Ο πατέρας την έπιανε από τη μασχάλη να τη σηκώσει πάνω από τις γλιστερές πέτρες. «Πόσο ακόμα?» έβαλε φωνή, μα κανείς δεν απάντησε. Οι χωριανοί είχαν απλώσει πια στο δάσος. Κάποιοι δεν είχαν άλλη ανάσα, κρύφτηκαν πίσω από δέντρα, χώσαν τα μωρά τους σε ψηλές κουφάλες, μα αυτά κλαίγαν. «Θα μας προδώσει η φωνή τους», τρόμαζαν αυτοί που κρύβονταν τριγύρω. «Μην τα φέρνετε εδώ». «Ελάτε από εδώ», φώναξε ο πατέρας και μας έβγαλε από το μονοπάτι. Το δρόμο που τραβούσαμε εννοώ δεν ήταν μονοπάτι, κατσάβραχα σκέτα ήταν, τέλος πάντων. Πλέον δεν ακολουθούσαμε κανέναν. Τρέχαμε ξέπνοοι, ανάμεσα σε φιλοσιές και χαμηλά κλαδιά και αρχίσαμε να ψάχνουμε για σπηλιές και τρύπες. Ο Σαρής απ' τη μία, ο Νικολής απ' την άλλη. Τα μάτια τους γύριζαν το τόπο και ο πατέρας φώναζε να μην μακραίνουν άλλο. Οι Τούρκοι πια πρέπει να είχαν αρχίσει να ανεβαίνουν το βονό, χωμένοι μες στα δέντρα δεν τους βλέπαμε, αλλά πόσο να μείναν στο χωριό. Εμάς κυνηγούσαν. Τα βράχια εκεί που ήμασταν ήταν όλο σχισμές, άλλες μικρές με μια οριά βάθος και άλλες πιο μεγάλες. Ψάχναμε να μπούμε κάπου, δεν υπήρχε χώρος. Βρίσκαμε σπηλιές που ήταν γεμάτες, υπήρχαν άλλοι μέσα, μα θες πιο γρήγοροι από μας, ή άνθρωποι της χώρας που εμείς μονάχα βάλαμε και ξαφνικά δεν είχε χώρο να στριμωχτούμε άλλοι. Κι όλο και τρέχαμε να πάμε κι άλλο πιο ψηλά και πιο μακριά. Πιο γρήγορα, κάπου να χωρέσουμε, μη μας πετύχουν οι σπαχίδες ακάλυπτους. Το κεφάλι μου θα σπαγε, η καρδιά μου θα σπαγε. Όλος ένιωθα θα διαλυθώ προτού έρθουν οι Τούρκοι.
Νομίζεις δεν μπορείς να αντέξεις την αγωνία τέτοιου κυνηγιού. Μα τελικά μπορείς και τρέχεις και το σώμα σου δεν βαριγκωμά, δεν νιώθει τίποτα, μόνο τρέχει. Και όταν πια βρεις μια σπηλιά να κρυφτείς, δεν μπορείς να σταματήσεις. Είναι μια σχισμή που πάει βαθιά στο βράχο και έχει στο άνοιγμά της θάμνους και χόρτα. Είναι καλά να σταματήσω εδώ? Αναρωτιέσαι. Τα πόδια σου λένε τρέχα κι άλλο, μη σταματάς, εμείς αντέχουμε. Η καρδιά σου λέει θέλω να συνεχίσω να χτυπάω. Πόσο θέλω να συνεχίσω να χτυπάω. Κάνε κάτι. Το μυαλό σου τα ακούει όλα και δεν ξέρει. Μια τρύπα έψαχνα, λέει, και μια τρύπα βρήκα. Του φαίνεται καλή ιδέα να μπει και μπαίνει. Με τα πόδια αντιδρούν, μπαίνουν και αυτά στη κρυψώνα. Τι να κάνουν, μα αντιδρούν. Τα νιώθεις πως σε καίν να συνεχίσεις το τρέξιμο. Βλακεία έκανες, σου φωνάζουν. Αμόλυσέ μας να φύγουμε από αυτό το άνοιγμα. Η καρδιά σου τώρα δεν ξέρει. Ελπίζει μόνο να είναι καλά βαλμένη εκεί που είναι. Το κεφάλι σκέφτεται τι μπορεί να κάνει ακόμα. Να βρει μια ελπίδα, αυτό του έρχεται. Πάτερ ημών ο εν της ουρανής. Ακούν τα αυτιά τη φωνή της μάνας σου που έχει το στόμα της κολλημένο στα αυτί σου. Και τα μάτια σου τότε κραυγάζουν. Έφτασαν. Μπράβο, Τέφνα. Βέβαια, μην σας πιάνει απογοήτευση. Το βιβλίο δεν είναι τόσο καταθλιπτικό όσο ακούστηκε σε αυτό το απόσπασμα, γιατί είπαμε ότι έχει χιούμορ ο φίλος μας. Μαύρο, αλλά χιούμορ. Και η ιστορία είναι απίστευτα ενδιαφέρουσα και έχει διαρκώς ανατροπές μέχρι ακόμα και την τελευταία λέξη. Προχώρα, ναι μου. Θα πεις κάτι άλλο για την Κιλωτίνα? Δεν ξέρω αν θέλουμε να ανοίξουμε λίγο την κουβέντα μεταξύ μας πριν πάμε στο θηροπείο. Λέω ότι καλύτερα να μείνουμε εδώ, σε αυτούς τους δύο ήρωες που υπάρχουν, κλεισμένοι στο παλαμίδι, όπου ενώ αφηγεί το ένας τη ζωή στον άλλον, ξετυλίγεται μια απίστευτη ιστορία, γιατί ο ένας ήρωάς του, ο πρώτος, είναι εκείνος ο οποίος έχει βοηθήσει στην ανακάλυψη της Αφροδίτης της Μήλου, γιατί έμενε στη Μήλο πριν φύγει για τη Γαλλία, ενώ ο άλλος, που μας αφηγείται και αυτό στην ιστορία του, που είναι πτυχίο και όλα αυτά, και πουλιέται σκλάβος, ακολουθούν φοβερές περιπέτειες και των δύο, ο άλλος με κάποιο τρόπο προς το τέλος του βιβλίου εμπλέκεται πάρα πολύ με τον ήρωα, εκτός όμως του παλαμιδίου. Αλλά φυσικά δεν θα πούμε τίποτα γι' αυτό, γιατί πραγματικά έχει πολύ ενδιαφέρον ο τρόπος που ο Φέδων κάνει διαρκώς ανατροπές. Η δυστυχία των Ελλήνων συγγραφέων είναι ότι κανείς από το Netflix δεν πρόκειται να ασχοληθεί με τα βιβλία μας. Και θέλω τώρα να ρωτήσω τον Φέδωνα πώς νιώθει στην ελληνική αγορά του βιβλίου ως νέος συγγραφέας, από την πρώτη του έκδοση μέχρι τώρα. Πώς βρίσκεις τον χώρο, τους συναδέλφους σου, το αναγνωστικό κοινό, γιατί το πρώτο σου βιβλίο έχει κάνει και δεύτερη έκδοση. Ναι. Και με το δίκαιο του. Για πες μας λίγο, ως νέος συγγραφέας. Να σας πω, δεν θα ελαφρύνουμε το κλίμα. Όχι, γιατί εξάλλου. Έχουμε εδώ να ακούσουμε και άλλα νοκτούρνα. Η αίσθηση είναι δυστυχώς απογοητευτική. Η ελληνική αγορά είναι μια πολύ μικρή αγορά, γιατί είναι μια μικρή γλώσσα. Είναι μια γλώσσα με λίγους αναγνώστες, αλλά όπως σωστά λες, δεν μας παρακολουθεί και κανένας. Υπάρχουν άλλες μικρές γλώσσες, ας πούμε η σουηδική, όπου υπάρχουν τα βλέμματα των εκδοτών διεθνώς πάνω τους. Νομίζω είναι χαρακτηριστικό ότι όταν οι Έλληνες εκδότες, όλοι οι εκδότες βρίσκονται σε διεθνείς εκθέσεις, στα περίπτερά τους, ο μόνος τους σκοπός
είναι να πάρουν δικαιώματα για βιβλία. Ποτέ δεν προσπαθούν να πουλήσουν. Αυτό είναι για κάθε εκδότη, γιατί δεν υπάρχει το ενδιαφέρον. Η γνώση των ξένων περί της ελληνικής πεζογραφίας νομίζω ότι ξεκινάει και σταματάει στο Καζαντζάκη. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Και είναι και νομίζω ενδιαφέρον το ότι ένας Καζαντζάκης, ας πούμε, έχει κάνει τέτοιο... Έχει κάνει ένα μεγάλο brand, βλέπε Ζορμπά, όπου είναι μια μουσική που είναι αναγνωρίσιμη παντού, που είναι όνομα ταβέρνας παντού. Θέλω να πω, με καθαρά οικονομικούς όρους έχει χτίσει κάτι που είναι added value για το brand Ελλάδα, και ποτέ δεν σκέφτηκε, φαίνεται κάποιος, ότι αυτό μπορεί να επαναληφθεί. Ότι μπορεί να έχουμε και άλλα πράγματα να πούμε πέρα από το Ζορμπά. Νομίζω ότι αυτή είναι η απάντηση. Δηλαδή, σαφώς υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που αξίζουν, πάρα πολλοί άνθρωποι που έχουν πράγματα να πούνε και που προσπαθούν να τα πούνε και που τα λένε. Απ' την άλλη, είναι ακόμα περισσότεροι αυτοί που δεν έχουν πολλά να πούνε, αλλά βρίσκουν ένα βήμα. Και τελικά νομίζω ότι το βλέπει αυτό ο αναγνώστης μπαίνοντας σε ένα βιβλιοπωλείο και βλέπει 30 νέα βιβλία κάθε εβδομάδα, και δεν είμαστε μια αγορά που μπορεί να το σηκώσει αυτό. Ναι, νομίζω αυτό είναι λίγο μαύρα από παντού. Είναι δύσκολο να βρεθεί το καλό στο οτιδήποτε, έτσι, όχι μόνο για βιβλία. Όταν κατακλείζεις από επιλογές. Νομίζω ότι είναι και ίδιον της εποχής, βεβαίως. Στα πάντα. Οι πάρα πολλές επιλογές, και τελικά το πώς αυτό δεν μας κάνει πιο ευτυχισμένους. Αν το πάμε λίγο αλλού. Νομίζω ότι αυτός είναι ένας πολύ βασικός ρόλος των εκδοτών. Το ότι κάνουν ένα ξεσκαρτάρισμα από τα χιλιάδες χειρόγραφα που λαμβάνουν και τους χρειαζόμαστε. Αλλά έχουμε και την αυτοέκδοση. Είναι πολλά, νομίζω, τώρα δεν ξέρω αν τα πιάσουμε όλα, αλλά γενικά θα έλεγα ότι είναι μια όχι αισιόδοξη ματιά, και τα νούμερα μιλάνε. Δηλαδή, αν θέλεις, βλέπε τον υποφαινόμενο, να βιοποριστείς από αυτό... Καλά, αυτό είναι αστείο. Είναι το αστείο, είναι το χιούμορ του, το μαύρο. Αυτή είναι η απάντηση. Δηλαδή, απλά δεν μπορείς. Δεν έχει να κάνει με το αν βγάζεις βιβλία που αξίζουν, δεν έχει να κάνει αν έχεις να πεις πράγματα ή αν έχεις βρει αναγνώστες που αγάπησαν το βιβλίο σου. Απλά τα νούμερα δεν βγαίνουν. Ναι. Εκτός αν σε λένε μαντά, ας πούμε, η Χρυσίδα, αλλά για την ώρα κρατάς το φίλο σου. Ναι. Καθαρό. Έτσι, μπράβο. Ωραία. Μαρία. Συμφωνούμε απολύτως. Είναι σαφώς, νομίζω από εκεί ξεκίνησε ότι είμαστε ένα πολύ μικρό αναγνωστικό κοινό. Θα μπορούσα να πω και μη εκπαιδευμένο στην ανάγνωση. Το βλέπεις αυτό, δηλαδή, εγώ ζω στην Αγγλία. Αν μπει σε ένα βιβλιοπωλείο στην Αγγλία, οποιαδήποτε εποχή, είναι γεμάτο κόσμο. Χώρια που φυσικά, αν μπει στα μέσα μεταφοράς, θα δεις κόσμο να διαβάζει. Είναι κομμάτι της κουλτούρας τους. Στην Ελλάδα δεν το βλέπουμε αυτό. Είναι πολύ λίγη η μικρή επισκεψιμότητα στα βιβλιοπωλεία. Είναι λίγα τα βιβλία που πωλούνται. Υπάρχει αυτό το αστείο ότι είμαστε περισσότεροι συγγραφείς από τους αναγνώστες. Αυτό είναι σίγουρα. 100%. Ναι. Εγώ έχω στο Facebook 5.000 φίλους, οι 4.999 δηλώνουν συγγραφείς. Είναι... Απ' την άλλη, επειδή είμαστε στο καθεστώς της ελεύθερης αγοράς, υπάρχει ένα άναρχο εκδοτικό τοπίο, όπου δεν υπάρχει κάποιος που να σου πει ότι δεν χωράει, παιδιά, μέχρι εδώ μπάστα. Όχι. Κάθε άνθρωπος, κάθε ένας, ο οποίος νομίζει ότι μπορεί να γίνει εκδότης, ο οποίος έχει μια λίστα με βιβλία που θεωρεί ότι μπορεί να τα εκδώσει, μπορεί να το κάνει. Είναι ένα άλλο κομμάτι εκεί. Γι' αυτό έχουμε κουμπώσει και από βιβλία, γι' αυτό είναι και δύσκολο το ξεκαθάρισμα των βιβλίων.
εντάξει, είναι ένα... Και τα λοιπά, τα αφήνουμε στην πάντα, είναι πίκρες. Καλά, είναι αστέρια, είναι κλάμψεις. Έτσι κι αλλιώς, εμάς δεν μας ενδιαφέρουν οι περιστασιακοί αναγνώστες όπως είναι οι αναγνώστες αυτών των βιβλίων που διαβάζουν το καλοκαίρι στη θάλασσα, όλα αυτά τα πράγματα. Μας ενδιαφέρουν οι σημαντικοί αναγνώστες. Εκεί έχουμε τεράστιο πρόβλημα. Κάτσε, με συγχωρείς. Η Μαρία έχει το επιλέξει που μας φιλοξενεί, είναι η Κοδέσποινα. Μαρία, εσύ από την επαφή σου εδώ με τους αναγνώστες, πόσο πιστεύεις ότι είναι το αναγνωστικό κοινό βιβλίων σαν αυτό? Πόσο? Εγώ πιστεύω ότι το ελληνικό αναγνωστικό κοινό σοβαρής πεζογραφίας, λογοτεχνίας πες, δεν ξεπερνάει τα 5.000 άτομα. Έχεις απόλυτο δίκιο σε αυτό. Βέβαια, όσον αφορά την ελληνική λογοτεχνία, υπάρχει μια κακοδαιμονία και μια κακοαντιμετώπιση. Θεωρείται παρακαθιανή σε σύγκριση με τις μεταφράσεις που έχουμε αυτού. Είναι λίγο άδικο βέβαια, διότι λέει δεν διαβάζω ελληνικά, δεν είναι καλά, θέλω ξένα, μα τα ξένα μπορεί να είναι γαλλικά, αγγλικά, ισπανικά, πορτογαλικά, ιταλικά και τέτοια. Πώς να κάνει σύγκριση μία γλώσσα με τις άλλες γλώσσες. Αλλά ας το αφήσουμε στην πάντα αυτό. Επειδή ακριβώς είναι αυτό το τοπίο το εκδοτικό που περιέγραψα προηγούμενα, ότι δηλαδή είναι ο καθένας έτσι και τα λοιπά, υπάρχει ένα αυτό, βγαίνουν, όχι, δεν θα το πω κακά, όχι καλά βιβλία. Όχι βιβλία που τηρούν τις προδιαγραφές της λογοτεχνικότητας. Με αποτέλεσμα λοιπόν να δημιουργείται μια εντύπωση αρνητική για την ελληνική λογοτεχνία. Καταλαβαίνεις, δηλαδή το ποσοστό των Ελλήνων που διαβάζουν, που εγώ πιστεύω των επαρκών αναγνωστών είναι γύρω στο 10%, δεν υπερβαίνει. Χρόνια ολόκληρα, είμαι 43 χρόνια στη δουλειά, 43 χρόνια 10% είναι, δεν έχει ανέβει με τίποτα. Μιλάμε για τους επαρκείς αναγνώστες. Λοιπόν, αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι δυσκολεύονται πάρα πολύ να ξεχωρίσουν μέσα από όλο αυτό το πράγμα τα 5 καλά βιβλία. Εκεί λοιπόν. Ναι, και νομίζω ότι αυτό το πρόβλημα το αντιμετωπίζουν περισσότερο οι νέοι που έρχονται. Γιατί πες ότι εμάς τους παλιούς κάπως έχει ακουστεί το όνομα μας κάποτε κτλ. Αλλά οι νέοι, πώς διάολο θα μπει ένα σε ένα βιβλιοπωλείο και θα βρει και θα πάρει το βιβλίο του Φέδωνα και όχι άλλων ανάμεσα άλλα 50 νέων που έχουν βγει. Τώρα υπάρχει το παράδοξο και το αμφιλεγό. Δηλαδή, ένας νέος πια μπορεί πιο εύκολα να εκδώσει βιβλίο από ότι στα χρόνια τα δικά του και στα χρόνια το παλιότερο. Δεν ήταν τόσο εύκολη η πρόσβαση. Περνάγανε από χοντρές κρυσάρες τα βιβλία για να εκδοθούν. Τώρα εκδίδονται πολύ πιο εύκολα. Έχουν μεγαλύτερη πρόσβαση οι νέοι. Όμως δεν έχουν την ίδια πρόσβαση στο αναγνωστικό κοινό. Γιατί είναι πάρα πολλά τα βιβλία, γιατί κατά τη γνώμη μου η ενημέρωση που γίνεται μέσα από το διαδίκτυο και μέσα από όλα αυτά τα μέσα θολώνει παράξεστα τα πράγματα. Εγώ θυμάμαι στα χρόνια μου όταν μπήκα στα βιβλία το 1981 υπήρχαν 5 έντυπα, έγκυρα, το Καθημερινή, το Βήμα, η Ελευθεροτυπία, είχαμε τα ένθετα, είχαμε τους κριτικούς λογοτεχνίας, περιστατωμένα κείμενα, ωραία, διάβαζε ο κόσμος. Θυμάμαι στα χρόνια της εστίας ότι τη Δευτέρα το πρωί ερχόντουσαν οι άνθρωποι που είχαν διαβάσει τις κυριακάτικες εφημερίδες με τα αποκόμματα των εφημερίδων και μας λέγανε θέλουμε αυτά τα βιβλία. Είχε δυναμική, επηρέαζε. Τώρα τι γίνεται? Είναι όλο αυτός ο αχταρμάς της πληροφόρησης που τελικά θολούρα φέρνει παρά ξεκαθάριση. Ναι, και μην ξεχνάμε και την καταπληκτική εκπομπή Action ST του Βασιλικού, έτσι. Πού είναι αυτές οι εκπομπές σήμερα? Δεν υπάρχουν. Συμφωνούμε όλοι εμείς. Ωραία, εντάξει, η κατάθλιψη συνεχίζεται. Ναι, αυτό. Λοιπόν, λέω να αφήσουμε τον αναγνώστη, να σας αφήσουμε να διαβάσετε το βιβλίο για να βρείτε τις ανατροπές που έχει μέσα καταπληκτικές και να πούμε 2-3 πραγματάκια για τον θηριδοποιό. Πρώτα απ' όλα, πώς σου ήρθε αυτή η λέξη? Αυτή είναι... Αυτή είναι το φινάλε μιας πολύ μεγάλης διαδρομής, αγωνιώδους, για να βρεθεί ένας τίτλος. Δεν ήρθε εύκολα. Ο Φερετροποιός έπαιζε πολύ. Αλλά κάπου... Μ' άρεσε, σαφώς. Αλλά κάπου κάποιοι θεώρησαν ότι μετά τον Γκιλοτίνα το Φερετροποιός μπορεί να είναι too much. Οπότε το συγκαλύψαμε. Αλλά... Ναι, νομίζω είναι ωραίο ότι... γιατί έχει ένα γρίφο, είναι γριφώδες. Ναι, έχει ένα ενδιαφέρον. Μπορεί να... Είναι φυσικά δική μου λέξη, δεν θα τη βρει κανείς σε λεξικό, ακόμα.
Αλλά ναι, νομίζω ότι κάτι καταλαβαίνεις, κάτι δεν καταλαβαίνεις και τελικά στην πορεία του βιβλίου γίνεται σαφές. Ναι, αλλά επειδή αυτό δεν παίζει και τόσο μεγάλο ρόλο στην πλοκή. Να πούμε τι είναι. Ναι, πες τι είναι ο θηριδοποιός, δηλαδή τι είναι αυτές οι θηρίδες. Γιατί μέσα το λες πολύ ωραία. Ναι, θηριδοποιός είναι αυτός που φτιάχνει θηρίδες. Υπάρχει ο κεντρικός ήρωας του βιβλίου, είναι ένας φερετροποιός, αν δεν το καταλάβατε. Και λέει κάποια στιγμή, καθώς μιλάει για τη δουλειά του, γενικά αυτός ο χαρακτήρας, θα επεκταθώ και αργότερα, είναι πολύ ενδοσκοπικός. Λέει κάποια στιγμή ότι τα φέρετρα είναι θηρίδες μνήμης. Ότι ό,τι πολυτιμότερο μας έχει δώσει η ζωή, εκεί το βάζουμε. Λέει και άλλα περί φερέτρων. Λέει ότι τα φέρετρα, τι άλλο είναι ένα φέρετρο παρά μία μήτρα που μας γεννάει στον άλλο κόσμο. Γενικά υπάρχει μία διάθεση να δούμε κάτι εξαιρετικά σκοτεινό έως ταμπού, το ζήτημα του φερέτρου εννοώ, από κοντά. Και είναι κάτι που το επάγγελμα αυτό του φερετροποιού, που για να πω την αλήθεια έχω την αίσθηση ότι δεν ήξερα και τη λέξη. Δηλαδή με το που την ακούς την καταλαβαίνεις βεβαίως, αλλά αναρωτιόμουν να την έχω ξανακούσει. Όταν, εν πάση περιπτώσει, αντιλήφθηκα ότι τα φέρετρα φτιάχνονται από ανθρώπους που κάνουν μόνο αυτό, δεν είναι όπως αφελώς μπορεί να φανταστεί κανείς, ένας επιπλοποιός που κάνει καρέκλες και κάνει και φέρετρα. Όταν το αντιλήφθηκα αυτό, άρχισε να παίζει στο νου μου νομίζω για χρόνια, ότι κάποια στιγμή θα ήθελα να μιλήσω για ένα τέτοιο ήρωα. Μου φάνηκε εξαιρετικά ενδιαφέρουσα δουλειά. Και αυτό το βιβλίο, ο σπόρος αυτού του βιβλίου, είναι οι πρώτες σειρές, είναι ουσιαστικά οι πρώτες λέξεις. Είναι πρωτοπρόσωπη αφήγηση και στα δύο. Εδώ λοιπόν ακούμε τον ήρωα να λέει, αν ήταν άλλο στη θέση μου, θα είχε αυτοκτονήσει. Αλλά κι εγώ στη θέση του το ίδιο θα έκανα. Το οποίο είναι λίγο γρίφος, είναι λίγο περίεργο. Τι άνθρωπος και υπό ποιες συνθήκες θα μπορούσε να εκφραστεί έτσι και τι θέλει να πει. Και αυτή η φράση που άρχισε μέρα με τη μέρα να με τρώει και να προσπαθώ να καταλάβω ποιος άνθρωπος θα μπορούσε να το πει, σε τι συνθήκες και τι ακριβώς θα μπορούσε να εννοεί, κάποια στιγμή παντρεύτηκε με την ιδέα ενός ανθρώπου που φτιάχνει φέρετρα. Και επειδή μου αρέσει το ειρωνικό στοιχείο... Παντρεύεται μια γυναίκα που τη λένε Ελπίδα. Πράγματι, δεν το πήγαινα εκεί. Τοποθετείται σε μία εποχή, σε ένα χώρο και ένα χρόνο, όπου η δουλειά του θεωρητικά θα μπορούσε να ακμάζει, πρακτικά είναι νεκρή. Μιλάμε για την Αθήνα του 1941, όπου έχουμε έναν αδιανόητο λοιμό. Το 1941 ουσιαστικά η χώρα συνδικολογεί, 27 του Απρίλη μπαίνουν οι Γερμανοί στην Αθήνα, μετά υπογραφών του Τσολάκογλου, και η ελληνική κυβέρνηση συμφωνεί ότι θα καλύπτει τη σύντηση των κατακτητών. Και όχι μόνο των κατακτητών εν Ελλάδη, αλλά και των African Corps, τα γερμανικά στρατεύματα που είναι στη Βόρεια Αφρική και παλεύουν. Γι' αυτό ζητάμε αποζημιώσεις. Όχι. Για τα δάνεια. Όχι για τα τρόφιμα. Όχι. Αυτά χαρισμάτα. Λοιπόν, το ελληνικό λοιπόν κράτος καλείται να καλύψει επισιτιστικές ανάγκες του γερμανικού στρατού, εντός Ελλάδας και εκτός Ελλάδας, και οι Βρετανοί θεωρούν ότι η όποια επισιτιστική βοήθεια πρόκειται να έρθει στην Ελλάδα για να βοηθήσει ένα λαό που φαίνεται ότι θα πεινάσει, θα καταλήξει στα χέρια των κατακτητών. Θα γίνει τροφή για τη Wehrmacht και για τους Ιταλούς και για τους Βούλγαρους, γιατί βεβαίως η Ελλάδα, όπως ξέρουμε, έχει χωριστεί στα τρία. Που σημαίνει, παρένθεση, ότι επειδή έχει χωριστεί στα τρία, τα αστικά κέντρα είναι αποκομμένα από τις περιοχές τις αγροτικές. Βλέπετε Θεσσαλία, βλέπετε Μακεδονία. Η Αθήνα είναι ένα παράδειγμα. Πόλης η οποία δεν έχει πρόσβαση, δεν έχει η ίδια φυσικά χωράφια και δεν έχει πρόσβαση
ούτε από εξωτερική βοήθεια, γιατί οι Άγγλοι αποφασίζουν ότι θα αποκλείσουν ναυτικά τη χώρα. Δεν θα επιτρέψουν σε ξένη βοήθεια να έρθει, επισιτιστική, γιατί θα καταλήξει να βοηθήσει την ναζιστική μηχανή. Η οποία απόφαση φυσικά είναι καταδικαστική για ένα τεράστιο ποσοστό του ελληνικού πληθυσμού. Κυρίως στα αστικά κέντρα είναι αυτοί που βάλλονται. Στην Αθήνα τα νούμερα ακόμα εγώ δεν έχω δει κάποιον ιστορικό που να λέει ότι το θέμα έχει κλείσει. Έχω δει νούμερα από 100 έως 300.000 άνθρωποι οι οποίοι πεθάνανε λόγω του λοιμού, κυρίως το 41 και κυρίως το χειμώνα του 41, όπου ήθελε ο διάολος, που λένε, να είναι ένας από τους πιο κρύους χειμώνες της ιστορίας της Αθήνας. Έχουμε στο πεδίο του Άρεως 1 μέτρο χιόνι, για 2 εβδομάδες σερί χιονίζει, ο κόσμος δεν έχει καύσιμη ύλη, κόβουνε τα δέντρα, μετά δεν υπάρχουν δέντρα, και απλά ο κόσμος αρχίζει και καίει έπιπλα, καίει ό,τι έχει και δεν αρκεί. Και αρχίζει και πεθαίνει. Πεθαίνει ο κόσμος, οι συγγενείς δεν τους θάβουν γιατί θέλουν να κρατήσουν τα δελτία σύντησης για να μπορέσουν να επιβιώσουν όσοι μένουν πίσω, και συχνά απλά βγάζουν τους νεκρούς τους στο δρόμο να τους μαζέψουν τα κάρα. Οι ρίζοι στον Παρόδο πού πάνε τα κάρα? Τα κάρα πάνε στο νεκροτομείο, το οποίο είναι στη Μασσαλίας, η οποία είναι 3 στενά παραδίπλα. Στη νομική σχολή. Ναι. Ήγουν. Φέρνουν λοιπόν εδώ τους νεκρούς και μετά από μία διαδικασία, ας πούμε, διαλογής, καταλήγουν όλοι σε ομαδικούς τάφους, σε νεκροταφεία. Αυτό λοιπόν το πλαίσιο, θα έλεγε κανείς ότι αν μη τι άλλο αυτοί που ασχολούνται με τις κηδείες Θα πλουτίσουν. θα είχαν να φάνε για να μην μπουν πλουτίσουν. Ναι, γιατί από πελατεία άλλο τίποτα. Η πραγματικότητα είναι ότι φυσικά κανείς δεν έχει χρήματα για μια κηδεία. Άρα ο ήρωάς μας, κατά μια τραγική ηρωνία, είναι και αυτός ένας άνθρωπος που δεν έχει να φάει. Και τα φέρετρα φυσικά απαιτούν ξύλο, και το ξύλο είναι για κάψιμο, δεν είναι για φέρετρα. Οπότε έχουμε μια πολύ σκοτεινή βεβαίως συνθήκη ξανά. Αυτή τη φορά η πρόθεσή μου ήταν να βυθιστώ πιο πολύ στην ψυχολογία του. Συμβαίνουν πολλά πράγματα στον ψυχισμό του που δεν έχουν να κάνουν με την κατοχή. Γιατί ο ίδιος βιώνει ένα προσωπικό σκοτάδι, γι' αυτό και η αρχική του τοποθέτηση. Ο ίδιος προσπάθησε να αυτοκτονήσει, γιατί υπάρχει και μια ίσως άλλη ηρωνία. Όσο ο αγώνας της αντίστασης είναι στα πάνω του και όλη η Ελλάδα ρηγεί με τον ηρωισμό του στρατού στο αλβανικό μέτωπο, ο ίδιος είναι σε κατάθλιψη, για λόγους που εξηγούνται φυσικά. Και όταν οι Γερμανοί μπαίνουν στη χώρα, ο ίδιος νιώθει μια ανάταση ψυχική. Ωστόσο, συγγνώμη, δεν πάει να πολεμήσει. Όχι. Είναι ρεμάλι, δηλαδή, γιατί δεν πας, φίλε μου, και πάει ο κολλητός σου. Ο ίδιος νομίζω ότι είναι σαφώς ένας αντίήρωας. Είναι ένας άνθρωπος που δεν έχει ηρωικά στοιχεία. Δεν είναι θαραλέος, δεν είναι ένας άνθρωπος που θα τον θαύμαζες. Είτε για τα κατορθώματά του, είτε για το χαρακτήρα του. Νομίζω ότι στο τέλος, βεβαίως, τον δικαιώνω. Αλλά είναι μια μακρά πορεία καταβήθησης και εξερεύνησης της ανθρώπινης συνθήκης σε εξαιρετικά οριακές συνθήκες. Οριακές για τα προφανή που είπα, για τις εξωτερικές συνθήκες, και για τον εσωτερικό του ψυχισμό, γιατί αυτός ο άνθρωπος ψυχικά δεν είναι καλά. Να δώσω πάσα για την ανάγνωση ή θες να πεις κάτι άλλο? Δώσε πάσα, αλλά θέλω και εσύ να διαβάσεις κάτι. Θα σου πω μια σελίδα να τη διαβάσεις εσύ. Οκ, άμα έχεις κάτι. Έχω. Ωραία. Αυτά τα δύο βιβλία είναι δύο βιβλία που δεν συγκλίνουν παρά σε ένα σημείο, το οποίο είναι εξαιρετικά διακριτικά τοποθετημένο.
κανένας αναγνώστης δεν το έχει δει. Εγώ το έβαλα εκεί και περιμένω κάποιον που χωρίς να το πω θα το δει. Αλλά θα το πω τώρα για να δώσω την πάσα. Διάβολο έχει κάνει. Αυτός ο άνθρωπος, ο Μάνος, ο παρολίγων αυτόχειρας, έχει μία γειτόνισσα, την κυρία Κατερίνα, την οποία δεν συμπαθεί. Θεωρεί ότι είναι η κουτσομπόλα της γειτονιάς, είναι λίγο κυράτσα, είναι λίγο... είναι αυτή που τον έχει βρει μετά την απόπειρα αυτοκτονίας του να αιμορραγεί, γιατί ο ίδιος πήδηξε από την ταράτσα του και τέλος πάντων τον έσωσε γιατί απλά τον είδε και κάλεσε το ασθενοφόρο. Δεν τη χωνεύει. Και το απόσπασμα που θα ακούσουμε είναι μία σκηνή μέσα στο λοιμό, όπου, μάλλον να το εξηγήσω λίγο, ο λοιμός ξεκινάει πριν το χειμώνα, εντείνεται το χειμώνα, έχουμε μία μικρή έκλαμψη στα μέσα του Οκτώβρη, 13 Οκτωβρίου του 1941, οι Άγγλοι επιτρέπουν σε ένα πλοίο να έρθει για να προσφέρει επιστημιστική βοήθεια. Αυτό το πλοίο λέγεται Κουρτουλούς, θα γίνει πασίγνωστο κατά τη διάρκεια της κατοχής στα χείλη των Αθηναίων. Θα κάνει αρκετά δρομολόγια από την Κωνσταντινούπολη στον Πειραιά. Μάλιστα κάποια στιγμή βυθίζεται και άλλο πλοίο παίρνει το δρομολόγιο αυτό, συνεχίζοντας να προσφέρει βοήθεια, και οι Αθηναίοι εξακολουθούν να λένε ότι έρχεται το Κουρτουλούς. Αυτό είναι πλοίο τουρκικό. Από ό,τι διαβάζω είναι χρηματοδοτημένο από Έλληνες ομογενείς, κυρίως της Τουρκίας και της Αμερικής. Φορτώθηκε στο πρώτο του ταξίδι αυτό με σιτάρι, όσπρια, αυγά, βασικά είδη, και έφτασε στον Πειραιά. Φυσικά, εντάξει, μπορούμε να λέμε ένα καράβι, οι ανάγκες της πόλης είναι τερατωδώς μεγαλύτερες. Αλλά είναι κάτι. Φτάνει λοιπόν το Κουρτουλούς και ο ήρωάς μας πάει να πάρει κάτι. Και στο απόσπασμα που θα ακούσουμε πηγαίνει στην γειτόνισά του να προσφέρει μέρος από αυτό το κάτι, το ελάχιστο, μετά από πάρα πολύ πείνα που έχουν υποστεί και οι δύο και όλοι οι υπόλοιποι. Αυτό που θα βοηθήσει στην κατανόηση του κειμένου και είναι το σημείο που αγγίζουν αυτά τα δύο βιβλία το ένα το άλλο, είναι ότι η κυρία Κατερίνα του έχει πει αρκετές σελίδες νωρίτερα: «Ξέρεις, Μάνο μου, γιατί με λένε Κατερίνα? Με λένε Κατερίνα από τη γιαγιά μου, η οποία ήταν χιώτισσα της καταστροφής, η οποία είδε την οικογένειά της να κόβεται με το μαχαίρι και έφυγε σκλάβα. Και ο μόνος άλλος που επιβίωσε ήταν ο αδερφός της, τον οποίο έχασε. Στην κοιλωτίνα του ναυπλίου, ο Λιανός, που ακούσαμε την περιγραφή του στοιχείο, ξέρουμε ότι είχε μία αδερφή Κατερίνα, την οποία έχασε όταν τους πήρανε και τους δύο σκλάβους και τους βάλανε σε διαφορετικά καράβια. Αυτή λοιπόν, αυτό το κοριτσάκι, ακροθυγός, μαθαίνουμε από το θηριδοποιό ότι πήγε στη Μικρά Ασία και έκανε μια οικογένεια. Και η εγγονή της, ονόματι Κατερίνα επίσης, είναι η γειτόνισσα του Μάνου που θα δούμε τώρα. Εντάξει, όχι, κοίταξε. Ζητάς πάρα πολλά από τον αναγνώστη. Όχι, είναι... Ακόμα και από μένα δηλαδή, ούτε εγώ το παρατήρησα αυτό το πράγμα. Είναι ένα easter egg. Είναι... αν το δει κανείς θα χαρεί. Εγώ χάρηκα που το έβαλα. «Το βιβλίο, Μάνο μου, είναι μεγάλο βάσανο», είπε, και άφησε το βλέμμα της επάνω στο έπιπλο. «Σου ανοίγει τα μάτια και μετά δεν μπορείς να πεις «δεν είδα». Έκανε μια βόλτα μπροστά από τα βιβλία της, σαν να ζύγιζε ολόκληρο το βιος της. «Τούτα εδώ τα καταραμένα λένε τόσα για την ψυχή του ανθρώπου που δεν σου επιτρέπουν να ξαφνιαστείς με τον κόσμο. Να ξέρεις, όλοι οι άνθρωποι που θα συναντήσεις έχουν υπάρξει ήδη στη σελίδα ενός βιβλίου. Μια αναγνώστρια με περγαμηνές ζούσε δίπλα μου και εγώ δεν είχα ιδέα. Μιλάνε δίκαια όσοι λένε ότι αν δεν μπεις στο σπίτι κάποιου δεν γνωρίζεις τίποτα γι' αυτόν. Εσύ σε ποια βιβλία έχεις ζήσει, κυρία Κατερίνα?» Σήκωσε τότε εκείνη τα χέρια της και έκανε ένα μεγάλο κύκλο στον αέρα.
Τι να σου λέω. Ήμουνα ορφανή στην Αγγλία του Ντίκενς, χήρα στη Ρωσία του Τολστόι και κηδεμονευόμενη στην Αμερική του Φόρτ Μάντοξ. Και σίγουρα πέρασα καιρό στη Σκιάθο του Παπαδιαμάντη, κυνηγημένη από δυσιδαιμονίες. Τρέχα γύρευε για ζωή. Και του λόγου μου, τη ρώτησα πιο πολύ περιπαικτικά. «Α, αυτό μάνο μου δεν θα στο πω εγώ. Είναι επικίνδυνη δουλειά ετούτη που αρχίσαμε και ο καθένας πρέπει να τα βρίσκει αυτά τα πράγματα για τον εαυτό του. Αν θέλεις όμως, μπορώ να σου διαβάσω το φλιτζάνι, να ψυχανεμιστείς κατά που τραβάς». Γέλασα στην ιδέα και πλησίασα μια ψάθινη καρέκλα που ήταν ακουμπισμένη στον τοίχο πλάι σε ένα τραπεζάκι. Απ' την άλλη μεριά ήταν ο καναπές, φθαρμένος από τα χρόνια που καθίσανε επάνω του. Είχε στενόμακρες τρύπες σαν ανοιχτά τραύματα και τον απέφυγα. Μπορεί εκεί να καθόταν η μητέρα της, σκέφτηκα, και να αποτυπώθηκαν επάνω του οι πληγές της, όπως τρυπώνει στο στυπόχαρτο το μελάνι. Πίσω από τον καναπέ, ξαπλωμένος μισοκριμμένος, ο σκύλος της κυρίας Κατερίνας. Ένα ήσυχο πλάσμα που του άρεσε πιο πολύ να μένει πίσω από τα ντουβάρια παρά να βγαίνει στην αυλή. Το καφέ τρίχωμά του φαινόταν κατσιασμένο και άρρωστο. «Ο Κανέλος δεν φαίνεται καλά», σχολίασα. «Πεινάει ο φουκαράς, όπως όλοι μας. Να τον δεις που πηγαίνει στην κουζίνα και γλύφει τις γωνίες. Τι βρίσκει εκεί δεν ξέρω. Γλύφει τη μυρωδιά». Μείναμε για λίγο σιωπηλοί. Εγώ στην καρέκλα, εκείνη όρθια μπροστά στα βιβλία της, σχεδόν σε στοχασμό. «Κυρία Κατερίνα», είπα τελικά, «ήθελα να σου πω ευχαριστώ για όλη τη φροντίδα που μου πρόσφερες τελευταία. Για τη βοήθεια που κάλεσες, για το φαΐ που μου έφερες τις πρώτες μέρες». «Τα είπαμε αυτά, δεν τα είπαμε?» έκανε εκείνη. «Τα είπαμε, αλλά νιώθω πως πρέπει να πάω και λίγο πέρα από τα λόγια». Και έβγαλα από τη τσέπη μου το περιτύλιγμα. «Τι είναι αυτό, μάνο μου?» έκανε εκείνη και σχεδόν άκουσα το σκύρτημα της καρδιάς της. «Άνοιξέ το να δεις», την παρότρινα. Εκείνη έκανε 2 βήματα και κάθισε απέναντί μου στο τραπεζάκι. Με προσεκτικές κινήσεις έπιασε τη χαρτοπετσέτα, την ξεδίπλωσε, έσκυψε από πάνω της, έμεινε τελικά άφωνη. Έπιασε το ξεφλουδισμένο αυγό και το έφερε μπροστά στο πρόσωπό της σαν ιερό κοιμήλιο. «Πού το βρήκες?» με ρώτησε ψιθυριστά. «Θα ρίσκε θα μας άκουγε ο σκύλος και θα ερχόταν να το πάρει». «Έφτασε σήμερα το Κουρτουλούς και πήγα στον Πειραιά. Γινότανε χαμός και δεν πρόλαβα να τελειώσω τη φράση μου. Η κυρία Κατερίνα είχε αφήσει το αυγό κάτω και είχε ήδη σηκωθεί από την καρέκλα ταραγμένη. «Τι έγινε, κυρία Κατερίνα?» «Πάρ' το, μάνο μου», είπε, καθώς πισωπατούσε. «Τύλιξέ το πάλι και βάλ' το στη τσέπη σου, να μην το βλέπω». «Κυρία Κατερίνα, για σένα το έφερα», της χαμογέλασα και το έσπρωξα προς το μέρος της. Εκείνη κούνησε το κεφάλι της δεξιά-αριστερά. «Δεν έπρεπε?» «Να σε καλά δηλαδή, σε ευχαριστώ πολύ. Πάρ' το όμως, σε παρακαλώ». Εγώ την κοιτούσα μπερδεμένος. Η γειτόνισά μου είχε πάει αρκετά βήματα πίσω, είχε σταθεί πάλι κοντά στη βιβλιοθήκη της και απέφευγε να κοιτάξει προς το μέρος μου. Το στομάχι μου έσπασε τη σιωπή που στάθηκε αμήχανη ανάμεσά μας. Το στομάχι της ακολουθούσε το γουργουριτό μου, σαν να απαντούσε σε έναν ιδιότυπο διάλογο. «Δεν καταλαβαίνω», μουρμούρισα. Έφερε το χέρι της μπροστά στο στόμα της και είδα τα μάτια της να γυαλίζουν από τα δάκρυα. «Τούρκικο αυγό, μάνο μου», είπε, και η φωνή της ράγισε. Έγειρε το κεφαλάκι της στο πλάι σαν να μου ζητούσε συγγνώμη. «Τούρκικο αυγό, δεν μπορώ να φάω». Έμεινα καιρωμένος να την κοιτάω. «Κυρία Κατερίνα, ένα αυγό είναι. Κότες το κάνανε. Τι δικές μας, τι δικές τους». Εκείνη ένευσε πάλι αρνητικά. «Δεν μπορώ να με ταΐσουν Τούρκοι, μάνο μου. Όχι ύστερα από όλα αυτά που έζησα». Άφησα λίγες στιγμές να περάσουν. Κοίταξα το αυγό, προσπάθησα να φανταστώ το νόημα που έκλεινε μέσα στο κρόκο του για εκείνη. «Αυτή είναι η μόνη ομορφιά του πολέμου», είπα τελικά, μπας και την καλοπιάσω. «Δεν ξέρεις από πού θα σου έρθει το καλό». Εκείνη δεν είπε κάτι. Είχε κρεμάσει το κεφάλι της και έκρυβε το πρόσωπό της στις παλάμες της.
Ένιωθα σαν να είχαν μάχη τα δαιμόνια μέσα της. Η πείνα ήταν μανιασμένο θεριό, μα οι ρίζες της ακόμα πιο μεγάλο και το πνίγανε. Σηκώθηκα να την πλησιάσω, προπάντων να πάρω κι εγώ απόσταση από το αυγό. Σκέτος πειρασμός ήταν το άτιμο. Και όσο ήμουν από πάνω του, φοβόμουν πως θα λυγίσω και θα το κάνω μια χαψιά. Κυρία Κατερίνα, δεν χρειάζονται παλικαρισμοί. Μια έρημη μπουκιά είναι. Να το αφήσω εδώ, να το φας αργότερα, όταν δεν θα είναι κανείς τριγύρω να σε δει. Θα το πετάξω, είπε, και σχεδόν έκλαψε. Όχι και να το πετάξεις τέτοιο έδεσμα, θα μοιραστούμε την τροπή. Τι λες? Πήγα ως την κουζίνα και πήρα ένα μαχαίρι. Έκοψα το αυγό στα 4 και άνοιξε. Άνθησε ο κρόκος του σαν την Ανατολή, ύστερα από 3 μήνες σκοτάδι. Πυρούνιασα το ένα κομμάτι και το έφερα κοντά στο πρόσωπό μου, ξεχασμένη μυρωδιά, το αληθινό φαΐ. Αν δεν θέλει να το αγγίξει, θα τους το ταΐσω εγώ, σκέφτηκα. Να μην έχει τύψεις, να πάρω εγώ το κρίμα. Πήγα πάλι κοντά της, μα εκείνη κοιτούσε κάτω, δεν με έβλεπε. «Κυρία Κατερίνα», είπα ήρεμα. Η γειτόνισσά μου σήκωσε τα μάτια και με είδε με το πυρούνι στο χέρι. «Ούτε που θα το αγγίξεις», της είπα. «Να χαρίσω όμως, φάτο. Έχεις μείνει σκελετός». Πλησίασα το πυρούνι και εκείνη σφράγισε απότομα τα χείλη της. Γύρισε το κεφάλι στο πλάι, μα εγώ την ακολούθησα με το αυγό. Γύρισε ύστερα από την άλλη μεριά, την παρακάλεσα ξανά. Έφερε και πάλι το πυρούνι κοντά της και τότε εκείνη την άχτηκε πίσω βάζοντας τόση φωνή που κοκάλωσα. Πάρτο μακριά το αναθεματισμένο». Το σκυλί δίπλα μας πήρε ένα γαυγίζει, μα δεν του δώσαμε σημασία. Η κυρία Κατερίνα είχε κοκκινήσει από την ένταση. Ο λαιμός της είχε φουσκώσει σαν να έπνιγε μέσα του ακόμη πιο μεγάλη κραυγή. Την πείνα της που δεν είχε παρηγορηθεί και σκλήριζε. Τον πόνο του ξεριζωμού που δεν είχε μουδιάσει τόσα χρόνια και τη στήχιωνε ακόμα. Το βάσανο της στιγμής που άναψε μια έκρηξη μέσα της και αυτή έπρεπε να σταθεί ακέραιη. Σαν να μην έσκασε ποτέ. Σαν να μην είδε ποτέ φαΐ, σαν να μην είπε ποτέ όχι. «Συγγνώμη», μουρμούρισα τελικά και γύρισα να τυλίξω το αυγό στη χαρτοπετσέτα μου. Δεν περίμενα ποτέ ότι θα μπορούσα να της προκαλέσω τόση ταραχή. «Δεν φταίς εσύ», ψέλισε, καθώς τα αναφιλητά άρχισαν να σκάνε σαν κύματα στο στόμα της, το ένα μετά το άλλο. «Δεν μπορείς να καταλάβεις τι περάσαμε». «Μην απολογήσει, κυρία Κατερίνα», την καθησύχασα και έβαλα το αυγό πίσω στη τσέπη μου. «Κανείς δεν μπορεί να μπει στη θέση σου αν δεν είναι ήδη στη θέση σου ή αν δεν πέρασε από αυτή. Μέχρι εκεί καταλαβαίνω». Η κυρία Κατερίνα κάθισε στον καναπέ και πήρε να κλαίει. Ο Κανέλος την πλησίασε και κουλουριάστηκε στα πόδια της. «Προτιμώ να πεθάνω παρά να πέσω στην ανάγκη τους». Την άκουσα να λέει τελικά προτού ανοίξω την πόρτα και φύγω. Ίδιος ο διάολος με τον πειρασμό. Λοιπόν, επειδή θέλω να διασκεδάσουμε λίγο τώρα, να βγούμε λίγο από αυτό το σκοτάδι, θέλω να μου διαβάσει ο συγγραφέας, γιατί πιστεύω στην ανάγνωση του συγγραφέα. Ο συγγραφέας για μένα πρέπει να διαβάζει τα κείμενά του. Θέλω να μου διαβάσει, για να διασκεδάσουμε παραλαμβάνω, πώς φαντασιώνεται ο ήρωάς του, ο φερετροποιός, το ιδανικό φέρετρο. Σελίδα 204, μία παράγραφος είναι. Αυτή, ναι. Παρακαλώ. Μας αλλάζεις τώρα το κλίμα απότομα. Κάτσε, φίλε, θέλω και εγώ να απολαύσω κάτι. Λοιπόν, το φέρετρο. Τόση ώρα δεν απολαμβάνατε. Τόση ώρα ήμουνα μέσα στα μαύρη, στα και μαύρα. Και αυτό απόλαυση είναι άλλη απόλαυση. Εγώ έχω ρίγη τώρα, τι θες να διαβάσω. Λοιπόν, πες τώρα που περίπου τι θα διαβάσεις. Δεν ξέρω. Ξέχασε το βιβλίο σου. Περίμενε. Λοιπόν, θα το δούμε. Είναι ο ήρωας του, ο φερετροποιός, για πες. ο οποίος σχεδιάζει να φτιάξει το τέλειο φέρετρο για τους δικούς του λόγους, τέλος πάντων. Και ψάχνει ξύλο, το σωστό ξύλο, και φαντάζεται πώς θα το φτιάξει. Το φέρετρο, λοιπόν, δεν θα έχει. Το φέρετρο δεν θα έχει γωνίες στους ώμους. Θα ήταν κατά βάση παραλληλόγραμμο, αλλά και διακριτικά καμπυλωτό στο μήκος του, ώστε να θυμίζει σκαρί καραβιού.
θα ήταν φτιαγμένο από 12 σανίδες, όσοι και οι μαθητές του Χριστού. Διακοσμητικά παραλληλόγραμμα πλαίσια σε πιο σκουραπόχρωση θα ήταν τοποθετημένα στα πλάγια του και άλλο ένα πλαίσιο θα ήταν κολλημένο επάνω στο καπάκι με ένα σκαλί του 1 πόντου σε 3 διαφορετικούς χρωματικούς τόνους. Στο κέντρο του θα δέσποζε φυσικά ο σταυρός. Το δε καπάκι θα ήταν φουσκωτό με χώρισμα προκειμένου να μπορεί να ανοίξει μόνο το επάνω τμήμα του για την επίσημη έκθεση του πελάτη μας στη δακρύβρεχτη τελετή. Οι ενώσεις της κατασκευής θα πατούσαν επάνω σε λεπτές βέργες σουηδικού ξύλου και 4 ξυλόβιδες σε κάθε γωνιά θα εξασφάλιζαν την ακεραιότητα της κάσας, δίνοντας την αίσθηση της μασίβ σιγουριάς που ζητάει κάθε νεκρός. Οι γωνίες θα ήταν όλες λίες, με την καμπυλότητα που έχει το δάκρυ. Και οι 6 λαβές θα ήταν επαργυρωμένες, για φινέτσα και στυλ. Λοιπόν, okay. Φαντάζεστε λοιπόν πώς θα κάνει το φέρετρο, αλλά για να το κάνει θα χρειαστεί να καταφύγει σε ένα μαυραγορίτη για να βρει τα ξύλα. Θα πάει λοιπόν στο μαυραγορίτη, κάνει κάποια διαπραγμάτευση μαζί του και ο μαυραγορίτης κάποια στιγμή, σαν να βρίσκεται απέναντι σε κάποιον εισαγγελέα, προσπαθεί να δικαιολογήσει το επάγγελμα, όχι το επάγγελμα, την ιδιότητά του ως μαυραγορίτη. Σελίδα 215 παρακαλώ. Θα πάμε με τεμποδίων διαβάζουμε. Σελίδα 215. Ναι. Εδώ, την παράγραφο αυτή. Την παράγραφο αυτή, ναι. Ακούστε λοιπόν πώς δικαιολογεί ο μαυραγορίτης τον εαυτό του. Ναι. Ίσως να πω από πιο πάνω. Προχωρά, ναι. Ναι, τέλος πάντων. Λέει ο Μαυραγορίτης με αφορμή κάτι άλλο. Αλήθεια λέει. Κάτι λέει ο ήρωας, λέει αλήθεια. Αλήθειες υπάρχουν πολλές. Αλήθειες να φάνε και οι κότες. Έμεινα άναυδος να τον κοιτάω. Μιλούσε ο δικηγόρος μέσα του. Ο Μαυραγορίτης είναι δικηγόρος. Το πες. Πάρτε μένα για παράδειγμα, ξεκίνησε να εξηγεί. Τι βλέπετε στο πρόσωπό μου, πείτε μου. Έναν άνθρωπο που θα σας βοηθήσει να φτάσετε στον στόχο σας, υποθέτω. Έναν κέριο μεσάζοντα ή έστω έναν αναγκαίο κακό. Ο άνθρωπος που θα μου δώσει τα ξύλα όμως με βλέπει σαν ευεργέτη. Χωρίς εμένα δεν θα είχε να φάει η οικογένειά του. Η γυναίκα και τα εξάχρονα παιδιά του πίνουν νερό στο όνομά μου. Εκείνοι που δεν μπορούν να αγοράσουν από το γραφείο μου με λένε το κογλύφο. Λένε πως θα πάω στην κόλαση για τις αμαρτίες μου. Η έλλειψη αγαθών όμως είναι υπαρκτή και ανεξάρτητη από τις πράξεις μου. Δεν υπάρχει αρκετό φαΐ για όλους. Εγώ απλώς δίνω σε αυτούς που έχουν να πληρώσουν. Ίσως να μην είναι ο καλύτερος τρόπος καταμερισμού αγαθών. Έχετε όμως εσείς έναν άλλο να μου αντιπροτείνετε. Το φαΐ δεν φτάνει για να σωθούν όλοι. Ποιος θα πεθάνει. Πείτε μου εσείς αν μπορείτε. Δικαιολογούμε το Μαυραγορίτη κάτω από αυτές τις συνθήκες. Πάντως του βρήκε τα ξύλα. Του βρήκε τα ξύλα, ναι. Είναι αλήθεια ότι όταν γράφεις έναν ήρωα, αν θες να είσαι ειλικρινής απέναντί του, ανακαλύπτεις, σκαλίζεις και βρίσκεις το κομμάτι μέσα σου που μπορεί να τον εξηγήσει. Και πιστεύω πολύ στο ότι έχουμε όλες τις ανθρώπινες εκφάνσεις. Έχουμε και το δολοφόνο μέσα μας, έχουμε και το θύμα και δυνητικά θα μπορούσαμε να βρεθούμε σε εξαιρετικά διαφορετικές συνθήκες και να κάνουμε τελείως διαφορετικά πράγματα αν άλλαζαν λίγο είτε οι συνθήκες, είτε οι άνθρωποι γύρω μας, είτε τα γονίδια μας, είτε κάτι από το παρελθόν μας. Οπότε, ναι, η αλήθεια και εγώ που τον ακούω και σε όλο το απόσπασμα, πιστικό τον ακούω. Θα εξακολουθούσα να μην θέλω να τον έχω φίλο μου. Ή μάλλον φίλο μου σε δύσκολες στιγμές ίσως θα ήθελα. Ναι, αλλά ναι, δεν είναι συμπαθής, αλλά είναι εξηγήσιμος. Και κυρίως βοηθάει την πλοκή να προχωρήσει, γιατί του βρίσκει τα ξύλα. Ναι, του βρίσκει τα ξύλα σε μια Αθήνα που δεν τα έχει. Ναι, του οφείλει πράγματα. Οκ. Θέλουμε να πούμε κάτι άλλο ή να ανοίξουμε τη... Θα ανοίξεις. Εγώ θα την ανοίξω. Ωραία, κουβέντα, ανοίγει η κουβέντα. Όποιος θέλει, ό,τι θέλει, ερωτήσεις, σχόλια, σκέψεις, θα χαρώ πολύ να ακούσω, να απαντήσω, να σχολιάσω. Ωραία, ας ξεκινήσω εγώ να σπάσουμε τον πάγο. Okay. Πώς και δεν έγραψες πρώτα απ' όλα από το εύκολο κομμάτι, που είναι να γράψουμε κάτι για τον εαυτό μας. Δηλαδή, εγώ ξεκίνησα να γράφω και έγραφα συνέχεια για τον εαυτό μου, για τον εαυτό μου, για τον εαυτό μου. Και όταν πια εξάντλησα τον εαυτό μου, το γάμο μου, την κόρη μου, τα πάντα, τότε πια άρχισα να γράφω ιστορικό μυθιστόρημα.
αφού πια είχα συγχαθεί τον εαυτό μου. Εσύ λοιπόν, πώς πέρασε κατευθείαν στο ιστορικό μυθιστόρημα? Νομίζω ότι θα επαναλάβω, μάλλον δεν το είπα ακριβώς έτσι, αλλά με βρήκε η πλοκή. Αυτό, δηλαδή η ιδέα ενός θανατοπινίτη που πεθαίνουν οι δήμοι του τη μέρα της εκτέλεσής του, με συνεπήρε. Δεν θα την άφηνα για να πω το δράμα ενός φοιτητή που τελικά δεν βρήκε διδακτορικό στην Ελλάδα και έφυγε για την Αγγλία. Και προέκυψε ιστορικό, όπως είπα, γιατί έπρεπε να τον τοποθετήσω κάπου. Δεν έψαχνα να πω κάτι για την ελληνική ιστορία. Δεν ήθελα να γράψω ένα βιβλίο για το 21. Κατέληξε να είναι, και από ό,τι μου έχουν πει αναγνώστες, δεν θυμίζει άλλα, ίσως γιατί δεν ήθελα να πω για άλλη μια φορά τι ωραίοι που είμαστε ως Έλληνες. Οπότε αυτή είναι η απάντηση. Με βρήκε και νομίζω αντίστοιχα και ο Θηριδοποιός με βρήκε. Ο Θηριδοποιός έχει πιο πολλά κομμάτια μου, αλλά σαφώς δεν είναι κάτι βιογραφικό. Ευτυχώς. Ναι, τα ακούνε και οι γονείς σου. Τα ακούνε και οι γονείς σου. Ενώ ανέγραφε το δράμα του φοιτητή που δεν βρίσκει μεταπτυχιακό, τωρινή ιστορία δηλαδή. Ναι. Άρα λοιπόν, προσανατολίστηκες ή ήσουν προετοιμασμένος χωρίς να το ξέρεις, στο να πας στο εκεί. Και έκανες πολλή δουλειά για να γράψεις αυτό το πράγμα σε σχέση με ένα άλλο αντικείμενο. Πάρα πολύ δουλειά. Αληθές. Πάρα πολύ δουλειά. Τρομερή δουλειά χρειάστηκε για να κάνει αυτό. Ενώ ανέγραφε τις περιπέτειες ενός φοιτητή στη Γλασκόβη, θα ήταν. Ναι, και μπορεί να έχει και μεγαλύτερη επιτυχία. Περιπέτειες ενός φοιτητή στη Γλασκόβη, έτσι. Αλήθεια είναι αυτό. Δύο πράγματα μπορώ να σχολιάσω. Το πρώτο είναι ότι αφενός η έρευνα καθ' αυτή μ' άρεσε και γενικά μ' αρέσει και στις σπουδές μου που είναι θετικές, καμία σχέση, η ιδέα του δεν γνωρίζω την αλήθεια και βγαίνω εκεί έξω στον κόσμο να δω τι λένε για να τη μάθω ή για να τη φωτίσω, εν πάση περιπτώσει, μου αρέσει. Το άλλο είναι ότι όλη αυτή η ανάγνωση ιστορικών στοιχείων μου έδωσε στοιχεία για την πλοκή. Δηλαδή, η γκιλοτίνα έχει πάρα πολύ πλοκή. Έχει πάρα πολλά στοιχεία στα οποία οι ήρωες αγγίζουν πολλούς ανθρώπους, κάποιους πολύ γνωστούς. Βλέπουμε, ας πούμε, από κοντά τον Ντελακρουά. Βλέπουμε από κοντά τον Μπράιερ. Βλέπουμε τον Ανδρούτσο. Βλέπουμε ανθρώπους που απλά βρισκόντουσαν σε παραπλήσιο χωρόχρονο και όταν εγώ διάβαζα την έρευνά μου, έλεγα αυτό τον άνθρωπο θα ήθελα να τον δω από κοντά. Οπότε η επιπλέον έρευνα που έκανα για να δω ποια ήταν τα παιδικά χρόνια του Μπράιερ, λέω τον Μπράιερ γιατί καλά, αφενός δεν είναι όσο γνωστός όσο ο Ανδρούτσος εδώ, αφετέρου απασχολεί το βιβλίο περισσότερο. Το να διαβάσω για αυτόν μου άρεσε, ταυτόχρονα μου έδινε πάτημα για να προχωρήσω την πλοκή μου. Οπότε δεν θα έλεγα ότι τελικά ήταν κακό. Ήταν περισσότερη δουλειά, σαφώς. Αλλά ήταν πολύ ευχάριστη δουλειά. Ναι. Ομολογώ ότι και εγώ όταν ερευνώ για τα ιστορικά βιβλία, η μεγαλύτερη απόλαυση, παύλα ειδονή, είναι η έρευνα. Όχι τόσο το γράψιμο. Δεν θα έφτανα εκεί εγώ. Προτιμώ το γράψιμο. Αλλά έχει ενδιαφέρον, σαφώς. Μαθαίνεις πράγματα και δυστυχώς εγώ νιώθω ότι ξέρεις, αν δεν μπουν στο βιβλίο, τα ξεχνάς. Δηλαδή, ήξερα πολύ περισσότερα πράγματα για το 21 όταν τα έγραφα. Δυστυχώς χάνονται αυτά. Αλλά κάτι πρέπει να μένει. Κάτι δηλαδή μέσα σου κάπως έχεις αλλάξει από την έκθεσή σου σε αυτά τα στοιχεία. Είναι λίγο χαοτικό, συγγνώμη. Πώς διαχειρίζεις όλο αυτό το υλικό? Με πολλές σελίδες Word. Ψάχνεις, βρίσκεις, μπορεί να βρεις. Νομίζω αυτό που έχει ενδιαφέρον ίσως να πω πριν απαντήσω είναι ότι αυτά που ψάχνεις, θα το ξέρεις κι εσύ, ως επιτοπλίστων δεν είναι πολύ εύκολο να βρεθούν. Δηλαδή, όταν λέμε ιστορία, συνήθως
μιλάμε για ημερομηνίες, για ανθρώπους, για τόπους, για αριθμούς. Αυτά τα βρίσκεις πολύ εύκολα. Αλλά αυτά δεν έχουν σημασία σε ένα ιστορικό μυθιστόρημα. Το ερώτημα είναι τι παπούτσια φορούσαν και πώς ήταν αυτά τα παπούτσια που μπορούσαν να γλιστρήσεις μέσα τους. Τα κορδόνια ήταν έτσι ή ήταν αλλιώς. Τι θα τρώγανε όταν πεινούσαν. Αυτά τα πράγματα που δεν τα βρίσκεις πολύ εύκολα, που θέλει πιο πολύ έρευνα, είναι που πραγματικά δίνουν ζωή στο βιβλίο. Όταν λοιπόν, για να απαντήσω στην ερώτηση, διαβάζεις την έρευνά σου και βρίσκεις ένα τέτοιο nugget, ένα τέτοιο μικρό στοιχείο που ξέρεις ότι μπορεί να φωτίσει τον ήρωα ή τις καταστάσεις, αυτό που εγώ κάνω, δεν ξέρω να μας πεις και εσύ τι μέθοδό σου. Ουσιαστικά θα το πάρω και θα το βάλω σε ένα αρχείο, όπου έχω τα πραγματολογικά μου στοιχεία, και σιγά σιγά όταν αρχίσουν και αυξάνονται θα μπουν σε κάποιες ενότητες. Και η πλοκή φροντίζω να δώσει πάσα σε αυτές. Να υπάρξει μια σκηνή στην οποία ο ήρωας να χρειαστεί να βάλει τα παπούτσια του, ας πούμε. Οπότε να χρησιμοποιήσω αυτό το στοιχείο. Καλά τα λέω. Και εσύ το ίδιο κάνεις. Το ίδιο κάνω, αλλά όχι με Word. Το κάνω με χαρτί και με μολύβι και με στυλό και τέτοια πράγματα. Ναι, οι παλαιοί των ημερών. Ήμασταν άλλες τεχνοτροπίες. Ναι. Βεβαίως. Ο πεζογραφικός λόγος έχει δύο διαστάσεις. Εδώ πολλές διαστάσεις, αλλά δύο που μπορώ να συγκρίνω. Η μία είναι ιστοριογραφική. Την είδαμε πέραν της χρονογραφίας, της χρονογραφικής προσέγγισης και εικονογραφική. Ιστοριογραφία είναι κάτι που είναι εκεί. Η άλλη διάσταση είναι η ψυχογραφική. Το ερώτημά μου λοιπόν είναι, καλά η ιστοριογραφική έρευνα, αν υπάρχουν δεδομένα που μπορεί να εντρυφήσει σε αυτά. Ποια είναι η πηγή άντλησης του ψυχογραφικού πλούτου πάνω στον οποίο στηρίζεται το πεζογράφο? Ο εαυτός, ο συγγραφέας, αναγκαστικά. Γι' αυτό και δεν απάντησα με αυτόν τον τρόπο, αλλά θα μπορούσα να είχα πει στην προηγούμενη ερώτησή σου ότι τελικά για μας γράφουμε. Δηλαδή, δεν έγραψα για ένα φοιτητή στη Γλασκόβη, αλλά τα προβλήματα, ιδίως του Μάνου στο δεύτερο βιβλίο, ίσως δεν είναι στο μέγεθός τους τα δικά μου, γιατί για δραματικούς λόγους τραβήχτηκαν, αλλά πατάνε σε μεγάλες δικές μου αλήθειες ή σε ανθρώπους που γνώρισα πολύ κοντά και αντιλήφθηκα όχι μόνο τον τρόπο σκέψης τους, όχι μόνο το παρελθόν τους, αλλά το βαθύ τους πόνο ή τη βαθιά τους χαρά. Και ήταν πρόθεσή μου στο δεύτερο βιβλίο να πάω πιο βαθιά στο ψυχογράφημα, σε αυτό το δεύτερο μέρος. Ένιωσα ότι η γκιλοτίνα, και ίσως γι' αυτό νομίζω κάποιοι την προτίμησαν, το προτίμησαν ως βιβλίο, γιατί είναι ευκολότερο, έχει πιο πολύ πλοκή. Το δεύτερο έχει πιο πολύ καταβήθηση. Ήθελα να πάω προς τα εκεί. Και αυτό που βεβαίως είδα είναι ότι όσο πιο αληθινό και βαθύ ήθελα να κάνω τον ήρωα, τόσο πιο πολύ αντλούσα από το δικό μου κόσμο. Υπήρχαν στιγμές που το ιστοριογραφικό κτίσιμο της πεζογραφίας αντιστέκεται στην ψυχογραφική διαχείριση των χαρακτήρων. Και πώς αντιμετωπίστηκε? Το έχω νιώσει σε άλλα κείμενα που γράφτηκαν αργότερα, που δουλεύω τώρα. Εδώ δεν θα έλεγα ότι το νιώσα. Αυτό που μπορεί να συμβεί είναι ότι σκιαγραφείς έναν ήρωα, φτιάχνεις μία πλοκή, τον αφήνεις τον ήρωα να τρέξει μέσα στην πλοκή και κάποια στιγμή, έτσι όπως έχει εξελιχθεί ο ήρωας, για τους χύψη λόγους, επειδή μπολιάστηκε με πράγματα δικά σου που δεν τα ξέρεις από την αρχή, επειδή αλληλεπίδρασε με άλλους ήρωες και κάπως πήρε ένα διαφορετικό δρόμο, μπορεί να έχει πλέον να έχει ένα προφίλ ψυχογραφικό που αυτό που η πλοκή ζητούσε σε επόμενα κεφάλαια να συμβεί, φαίνεται να κλωτσάει. Να ήθελα εγώ, ας πούμε,
να πούμε κάτι πολύ, ας πούμε, έστω ότι ήθελε να πάει να σκοτώσει κάποιον, ο χ-ήρωας, και τελικά όπως εξελίσσεται η πλοκή, δεν είναι ένας άνθρωπος που δικαιολογείται να πάει να σκοτώσει υπό αυτές τις συνθήκες. Τι κάνεις? Και η πλοκή σου ήθελε να πάει εκεί και η ψυχογραφία αυτού του ήρωα δεν. Νομίζω ότι αυτή είναι η ερώτηση. Η απάντηση είναι ότι μένεις αληθής στον ήρωα. Αλλάζεις την πλοκή, αλλάζεις τον ακούς. Ή αν θες όν και καλά να πάει να σκοτώσει, δουλεύεις ξανά τον ήρωα. Πας σε προηγούμενες σελίδες. Αυτά τα δύο πρέπει να είναι σε παραλληλία. Πρέπει να συμφωνούν μεταξύ τους. Αλλιώς νομίζω ότι θα φανεί. Και αν δεν το καταλάβει ο αναγνώστης, ίσως, κάποιοι αναγνώστες σίγουρα θα το δούνε, κάποιοι μπορεί να μην το δούνε, δεν θα σου φαίνεται σωστός σένα. Σε κοιτάω γιατί, αν θες, μπορείς να μπεις στη συζήτηση. Να πεις κι εσύ, έχεις γράψει πιο πολλά βιβλία, βεβαίως, έχεις άλλη εμπειρία, αλλά νομίζω ότι η ουσία είναι να μένουμε αληθείς στους χαρακτήρες μας. Αυτοί είναι που κινούν την ιστορία. Αυτή είναι νομίζω η μεγάλη ομορφιά της λογοτεχνίας. Είναι όταν βρίσκεις έναν ήρωα και τον ακούς να λέει κάτι που κάνει resonate. Έχει μια συνήχιση εσωτερική. Το ακούς και λες αυτή τη σκέψη που δεν ήξερα πώς να την πω, την έχω σκεφτεί. Δεν νομίζω ότι είναι ένα plot twist. Ωραία και τα plot twist. Αλλά τα βλέπουμε και σε ταινίες και σε σειρές. Εξαιρετικά, βοηθάνε, γυρίζουν τις σελίδες. Νομίζω ότι η ουσία είναι πιο ουσιαστικό η αλήθεια του ήρωα. Οπότε η ιστοριογραφική διαδρομή υπηρετεί την ψυχογραφική ανάπτυξη. Αν υπάρξει σύγκρουση, ναι. Δεν θα έλεγα ότι την υπηρετεί κατά ανάγκη στον σχεδιασμό ενός μυθιστορήματος. Δηλαδή, όταν σκέφτομαι πού θέλω να πάω, νομίζω και τα δύο είναι ρευστά. Μπορεί να θέλω μια πλοκή και να φτιάξω έναν ήρωα που να ταιριάζει σε αυτή την πλοκή. Αυτό είναι, νομίζω, λογικό. Όσο χτίζεται αυτό, ίσως πριν καν ξεκινήσει κανείς να γράφει, μάλλον υπάρχουν συγγραφείς, από ό,τι λένε, που προχωράνε χωρίς σκαλέτα. Προχωράνε. Ξέρω το Stephen King ότι έχει πει κάτι τέτοιο, ότι ξεκινάει και δεν ξέρει πού θα πάει. Εγώ. Και εσύ, εγώ ξέρω πού θέλω να πάω. Οπότε, όσο κάνω αυτό το πλάνο του μυθιστορήματος, θεωρώ ότι πριν ξεκινήσω να γράφω, και οι δύο αυτοί πυλώνες έχουν μια πλαστικότητα. Μπορώ να τους αλλάξω. Αλλά αν ξεκινήσω να χτίζω και υπάρχει σύγκρουση, τότε ναι, θα πω αυτό που μόλις είπα. Ότι η ιστοριογραφία θα υπηρετήσει το ψυχογράφημα, ας πούμε. Θες να σχολιάσεις? Όχι. Εγώ δεν έχω σκαλέτα. Δηλαδή με πιάνει ανετρεχύλα η ιερή στη σκαλέτα. Εγώ βάζω τον ήρωά μου στο πλαίσιο και μετά ο ήρωάς μου ταξιδεύει. Και εγώ τον παρακολουθώ. Μ' αρέσει αυτό. Ναι. Δεν μ' αρέσει να τον πιθαναγκάζω να στρέφει, να παίρνει αυτές τις χωνές. Τον βάζω στην αρχή, εντάξει, στην αρχή την ξέρω, αλλά όσο προχωράει, δηλαδή όταν έγραφα για το Καποδίστρια, ήξερα βέβαια ότι το τέλος θα ήταν το γνωστό, στον Άγιο Σπυρίδωνα. Ωστόσο ο ήρωάς μου, που ήταν η σκιά του Καποδίστρια, ήταν κάτι άλλο. Τον έβαλα δίπλα του στην αρχή, στην πρώτη σκηνή, και μετά ο ήρωας τον ακολουθούσε εξελισσόμενος όμως. Δεν με περιόρισε το πλαίσιο. Ο ήρωας κινιόταν μέσα στο πλαίσιο. Ήταν ένας ήρωας που αγαπούσε τις γυναίκες. Ο ήρωας στον Όθωνα, στο επόμενο τελευταίο μου βιβλίο, είναι ένας ποιητής που δεν έχει καμία τύχη με τις γυναίκες. Από δύο τελείως διαφορετικοί ήρωες, σε διαφορετικές εποχές, αλλά που δεν είχα σκαλέτα. Δεν μ' αρέσει να ξέρω το τέλος, πώς να σου πω. Δεν θέλω να ξέρω το τέλος. Η αλήθεια είναι ότι είναι ένα κομμάτι που δεν το απολαμβάνω, το να φτιάξω την πλοκή. Αλλά είναι εξαιρετικά χρήσιμο, αν μη τι άλλο για μένα. Και νομίζω ότι δεν θα μπορούσα να γράψω ένα βιβλίο σαν την Γκιλοτίνα. Ίσως ένα βιβλίο σαν το Θηριδοποιείο να μπορούσα. Αλλά η Γκιλοτίνα, επειδή το πώς κόβεται και ράβεται η αφήγηση αυτών των δύο ηρώων, έχουμε ένα παρόν στο κελί,
Έχουμε 2 διαφορετικές αφηγήσεις στο παρελθόν που είναι οι δικές τους και έχουμε τη σχέση τους που αναπτύσσεται, αλλά δίνει ουσιαστικά πάσα το ένα παρελθόν στο άλλο. Υπάρχει μια συναρμογή που δεν ξέρω πώς θα μπορούσε να την κάνει κανείς απλά προχωρώντας. Εν πάση περιπτώσει, δεν νομίζω ότι χρειάζεται να τέλος το πούμε. πάντων, έχεις κάνει εφαρμοσμένα μαθηματικά, οπότε η σκαλέτα Guilty as ίσως charged. Ναι. Θέλει κάποιος να πει κάτι άλλο? Αν έχετε κουραστεί, μπορούμε να... Η μητέρα θέλει να ρωτήσει. Όχι, Μάλλον καταλάβατε ότι όντως κάτι ήθελα να πω. όντως. Μια προσωπική μου εμπειρία. Το έχω συζητήσει με τον Φέδωνα. Έχω απογοητευτεί προσωπικά από βιβλία που η αλήθεια του ήρωα, αυτό που είπες δηλαδή για μένα πάρα πολύ σημαντικό, να είναι αληθινός ο ήρωάς σου και οι πράξεις του να συμφωνούν με τον πληθυσμό του, με τις ιδέες του, τις σκέψεις του. Έχω απογοητευτεί από βιβλία που δεν δικαιολογούνται οι πράξεις του ήρωα. Σύμφωνα με αυτά που μας έχει δώσει ο συγγραφέας ως εκείνη τη στιγμή. Και λέω στο Φέδωνα ξαφνικά, δεν δικαιολογείται αυτή η πράξη του. Πώς σκέφτηκε ο συγγραφέας. Δεν το δένει. Οπότε για μένα είναι. Είναι χ από το βιβλίο του από τον συγγραφέα. Το θυμάσαι, το έχουμε συζητήσει. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Να δικαιολογούνται οι πράξεις του, οι σκέψεις του, με αυτά το ψυχισμό που μας έχει παρουσιάσει. Με τον τρόπο που σκέφτεται. Δεν μπορεί να πράττει διαφορετικά από ό,τι σκέφτεται. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Γεγονός. Έτσι. Άλλους. Βεβαίως. Σύμφωνα με αυτά που είπατε, το ένα ας πούμε για την συγκρατική του ενός βιβλίου και του άλλου ήταν ας πούμε ένα ενταξιακή αγωνία στην πρώτη περίπτωση που ήταν να πετάνε και την πολύ, γιατί είναι μια στιγμή και πολλές φορές όπως το δέχτηκε που πήγε στη Συρία, που είχε πάει στο απόσπασμα και πήρε την τελευταία στιγμή χάρη και περιβιάστηκε τι έζησε κάθε της. Και στο άλλο βιβλίο, αυτό που έχει πέσει να το σκοτήσει και για ένα περίεργο τρόπο, για κάποιο λόγο τελικά γλιτώνει. Και λέτε ότι διαλέξατε το ίδιο το ιστορικό για να πάρετε ένα πλαίσιο σε αυτά τα τεχνικά. Είτε θέλοντας, είτε δεν θέλοντας. Τελικά φάνηκε τα δικά μας τραύματα μέσα από τα βιβλία σας. Ναι. Το οποίο δεν ξέρω αν το έχω σκοπό, αλλά πάντως σας δίνει. Ναι, είναι αλήθεια. Ναι, Εγώ φανταζόμουν δηλαδή ότι μάλλον είχατε ξεκινήσει από τα εθνικά τραύματα για να γράψετε τα βιβλία της. Εσείς είπατε ότι όχι. ναι, είναι λίγο... Ξεκίνησε από τα δικά του τραύματα. Βγήκανε τα εθνικά. Δεν έχω καλή απάντηση, γιατί είναι λίγο φαϊνότερο ότι ναι, αυτά τα 2 κείμενα μιλάνε για αυτά τα 2 τραύματα και άρα μάλλον είχα σκοπό να μιλήσω για αυτά. Όσο ειλικρινής μπορώ να είμαι, η απάντηση είναι αυτή που έδωσα πριν. Για το πρώτο είμαι απολύτως σίγουρος, γιατί πραγματικά έψαχνα χώρο και χρόνο. Και επειδή αποφάσισα να μείνω στην Ελλάδα, έπρεπε να βρω μια εποχή στην οποία είχαμε τη θανατική ποινή και βρέθηκε η συγκεκριμένη. Και φυσικά αν μιλήσεις για το 19ο αιώνα είναι πολύ εύκολο να μιλήσεις για το 21. Τουλάχιστον το μισό βιβλίο να είναι αυτό. Ναι. Νομίζω ότι και στο δεύτερο δεν είχα σκοπό να μιλήσω για την κατοχή. Αλλά ήθελα να, όσο περίεργο και αν ακούγεται, ήθελα να μιλήσω για έναν φερετροποιό σε μια εξαιρετικά ηρωνική συνθήκη. Όπου και πάλι η κατοχή φάνηκε να είναι ο κατάλληλος τόπος. Καταλαβαίνω και μια δυσπιστία θα την κατανοούσα. Ίσως και εγώ να ήμουν αδύσπιστος. Ότι μπορεί υποσυνείδητα κάτι να ήθελα να μιλήσω. Δεν θα το αρνηθώ, αλλά
ξαναλέω, με πάσα ειλικρίνεια, δεν νομίζω ότι δεν το ήθελα. Αυτά. Ναι. Ναι. Ήθελε μια κυρία να μιλήσει. Συγγνώμη, όχι, πέστε, γιατί αυτό που θα πω εγώ είναι ανεκδοτολογική. Μπήκαμε στο εργαστήριο του συγγραφέα. Έχω δύο ερωτήσεις που μπορεί να είναι αλληλένδετες. Η πρώτη είναι πώς διαλέγεστε ή διαλέγεστε με την ελληνική πεζογραφία, παλιώς και νεότερη. Δεν αναφέρονται καθόλου σε επιρροές ή αυτό, ενδεχομένως αποτιμήσεις. Και κυρίως ένα κομμάτι που δεν δείξατε καθόλου είναι η ίδια η γραφή. Δηλαδή, τι σας απασχολεί στη γραφή. Είμαι απόλυτα καλυμμένη για αυτά που είπατε για την δομή, τη δόμηση μάλλον. Και είναι και πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά. Αλλά η γραφή τι ιδιαίτερο ρόλο παίζει, αν παίζει, ή τι νιώθετε ότι κουβαλάει αν δεν παίζει. Δηλαδή, τι υπάρχει που έρχεται έτοιμο και τι είναι αυτό που είναι μεγάλη έρευνα για να το παλέψετε ενώ σωστήνεται η αφήγηση. Αν καταλαβαίνω καλά την ερώτηση, μιλάμε για την προσωπική μου εμπειρία την ώρα της γραφής. Σωστά. Όχι γραφή εννοώ ως κοινωνικό φαινόμενο. Είναι εγώ όταν γράφω. Δεν ξέρω αν έρχεται κάτι εύκολα, για να πω την αλήθεια. Και νομίζω πάλι θα αναφέρω άλλους συγγραφείς, χωρίς ονόματα, όπου έχω την αίσθηση ότι γράφω, ας πούμε, όταν είμαι σε περίοδο γραφής, ότι γράφω λίγες λέξεις κάθε μέρα. Νιώθω ότι οι προτάσεις δεν έρχονται εύκολα. Επίσης, είμαι πολύ ελλειπτικός. Όταν ξέρω από άλλους συγγραφείς, όταν γράφουν το πρώτο τους draft, το πρώτο, ας πούμε, κείμενο, συνήθως λένε πολλά. Και οι επόμενες αναγνώσεις είναι αφαιρετικές. Το κείμενο μειώνεται. Αφαιρούνται λέξεις, βγαίνουν, κοντένουν για να γίνει συμπαγές. Εγώ πάσχω από το ανάποδο. Εγώ γράφω και όταν θα ξαναδιαβάσω το κείμενο θα αντιληφθώ ότι έχουν παραληφθεί πάρα πολλά. Οπότε πρέπει να μπω και να τα φουσκώσω. Εδώ λες, χρειάζεται μια ανάσα, χρειάζεται να μπει μια περιγραφή, χρειάζεται μια πρόταση ίσως ή 3 λέξεις για να έχει σωστό ρυθμό αυτή η πρόταση. Οπότε αυτό είναι κάτι που μπορώ να πω, ότι δεν θα έλεγα ότι η ροή, μάλλον το τι ακριβώς να πούμε έρχεται εύκολα. Δηλαδή, μπαίνεις σε ένα δωμάτιο και θες να πεις 5 πράγματα για το δωμάτιο. Λέω, ένα κλασικό, ας πούμε, σκηνικό. Δεν μου είναι εύκολο να σκεφτώ 15 λεπτομέρειες που θα ζωντάνευαν αυτή την είσοδο του ήρωα. Θα πω μία. Και όταν το ξαναδιαβάσω θα πω, μάλλον χρειάζονται ακόμα 2. Προσπαθώ να απαντήσω. Νομίζω ότι αυτό ρωτάτε. Όχι. Όχι, είναι και αυτό. Σίγουρα η έμφαση που δίνεται στο να παρουσιάσετε αυτό που είπε και ο κύριος για την ψυχογράφηση των χαρακτήρων, σίγουρα τα πρόσωπα έρχονται με τον λόγο τους. Δηλαδή έρχονται γιατί υποβάλλουν και σου υποβάλλουν έναν λόγο για να το πεις. Αλλά ως συγγραφέας επίσης επιλέγεις ένα λεκτικό. Θέλω να πω, ας πάρω εδώ 3 παραδείγματα από την ελληνική πεζογραφία. Τώρα μου είπατε. Συγγνώμη, δεν έχω διαβάσει τα βιβλία ακόμα. Άλλη μου. Ας πούμε ένας Παπανδιαμάντης, ένας Χάκας και ένας Μπακόλας. Είναι, θα έλεγα, όλοι ισχυροί στην ηθοβλασία τους και στην παρουσίαση, αλλά έχουν μια διαφορετική έγνοια για τη γλώσσα. Πολύ διαφορετική. Αν αυτό έχει φτάσει σε σημείο να απασχολεί
πάρα πολύ. Ξέρω βέβαια είναι προϊόν πολλής δουλειάς και θα έρθει σιγά σιγά. Αλλά πόσο αρχίζει να γίνεται στα υλικά μαζί με τα ξύλα και τις αμύντες, αν μπαίνει και αυτό πάρα πολύ επιτακτικά σαν ιδιαίτερη, σαν ψάξιμο, σαν ιδιαίτερη, ας πούμε, Okay. ναι. Νομίζω ότι αυτό είναι σημαντικό στο ξεκίνημα του βιβλίου. Όταν ψάχνεις τη φωνή, ξαναλέω, επειδή αυτά τα δύο κείμενα είναι πρωτοπρόσωπη αφήγηση, νομίζω ότι αυτό είναι κέριο όταν ξεκινάει να μιλήσει ο ήρωας. Που και στην Γκιλοτίνα φαίνεται έντονα έχουμε δύο ήρωες με πολύ διαφορετικό παρελθόν και έχουν πολύ διαφορετικές φωνές. Άρα το τι λέξεις θα χρησιμοποιήσει ο ένας έναντι του άλλου, σίγουρα υπήρξε στην αρχή μια διαλογή και πώς κάνεις έναν άνθρωπο να ακούγεται του 1821, αλλά φυσικά μιλάει μια σύγχρονη γλώσσα, εννοείται. Αλλά έχει αυτά τα μικρά στοιχεία ή αυτές τις μικρές επαναλαμβανόμενες φράσεις που θα τον διαφοροποιήσουν. Αυτά είναι σίγουρα στοιχεία που με απασχολούν, αλλά ως επιτοπλίστων συμβαίνουν στην αρχή, όταν αποφασίζεις τον ήρωα. Αν τον στήσεις και αν αρχίσεις να γράφεις, από ένα σημείο και μετά δεν υπάρχει αυτή η έγνοια. Απλά μιλάει ο ήρωας. Και όταν μιλούσε ο Λιανός, ήξερα πώς να μιλάει. Μιλούσε το κομμάτι μέσα μου που ήταν ο Λιανός. Αυτό. Να είστε καλά. Το ανεκδοτολογικό. Διάβασα κάπου ότι στις δεκαετίες του 50 και του 60, νομίζω στην Ικαρία, σε κάποια χωριά, είχαν ένα φέρετρο, το οποίο το είχαν στην εκκλησία. Όταν πέθανε ένας άνθρωπος, κάναν όλη τη διαδικασία, πηγαίνανε στην εκκλησία, κάναν αυτό και μετά το εμπιδεύανε με το σεντόνι. Όπως ήταν το γυρνάγανε, τον βάζανε μέσα στον τάφο και επέστρεφε το φέρετρο στην εκκλησία για τον επόμενο άνθρωπο που θα γινόταν. Γιατί οι άνθρωποι τότε είχαν μυαλό, κατάλαβε, δεν καταστρέφαν την πίστη που κάνουμε εμείς τώρα και όλα αυτά τα σχετικά. Έτσι είναι η αριστερά, φίλε μου. Ο ήρωας λέει σε κάποια φάση ότι το φέρετρο είναι βεβαίως μίας χρήσης, αλλά μίας πολύ μακράς χρήσης. Δεν ήξερε για την Ικαρία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χαρήκαμε που σας γνωρίσα. Πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και το χώρο, για τον κέντρο και την Έλσα πάρα πολύ για το παίξιμό της και τη Μαρία για την εξαιρετική ανάγνωση και τον Άρη για τα καλά του λόγια. Να είστε καλά κι εσείς. Ευχαριστούμε.